Θέλετε, ε, να καλησπερίσω όλους τους ανθρώπους που βρήκατε το χρόνο και είσαστε εδώ μαζί μας σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Θα μιλήσουμε για πολύ ωραία και ενδιαφέροντα πράγματα σε αυτό το μικρό σεμινάριο παρουσίαση των κοινωνικών και συναισθηματικών δεξιοτήτων και του προγράμματος Συμβούλων Κοινωνικών και Συναισθηματικών Δεξιοτήτων. Θα πηγαίνω συχνά στην άκρη για να βλέπετε αυτά που γράφει από πίσω. Έτσι. Φύγαμε από τα πολύ ψηφιακά μέσα και είπαμε να κάνουμε και κάτι πιο φυσικό. Έτσι. Οπότε έχουμε από πίσω την παρουσίαση. Γελά, Μιχαήλ. Να πω σε όλους μία καλησπέρα. Θα χαρώ πολύ αν ανοίξετε και τις κάμερές σας για να σας βλέπω όπως με βλέπετε κι εσείς. Και θα προσπαθήσουμε να γίνει όσο δυνατόν πιο διαδραστική η σημερινή μας επικοινωνία. Να πω έτσι αυτούς που βλέπω, στον Δημήτρη, στην Εμμανουέλα, στον Μιχαήλ, στην Κέλλη, στη Σταματία, στην... θα το πω λάθος και δεν βλέπω πολύ καλά. Λάτης. Το άλλο θα μου το πεις εσύ, συγγνώμη, αλλά δεν φοράω τα γυαλιά μου, δεν βλέπω τίποτα. Απλά βλέπω... Καλησπέρα. Το μικρό μου είναι Ντουμητρίτσα. Ντουμητρίτσα, ωραία, εύκολο είναι. Okay. Ντουμητρίτσα, ωραία. Πολύ χάρηκα κιόλας που σε γνώρισα. Η Ελένη, η Μαρία, η Κατερίνη και πάει λέγοντας όλοι οι υπόλοιποι παιδιά. Και η Κατερίνα βλέπω και από Κύπρο έχουμε. Τους υπόλοιπους δεν τους ξέρω. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε με ένα πολύ απλό θεματάκι και μια ερώτηση να γνωριστούμε λίγα ή περισσότερο μεταξύ μας. 2 λεπτά και να προσπαθήσω και εγώ να βρω έναν τρόπο να με βλέπω, γιατί εσείς με βλέπετε πάρα πολύ ωραία. Οπότε, ωραία. Εγώ είμαι ο Αργύρης Μάρτας, είμαι ο πρόεδρος του Ελληνικού Κέντρου Συναισθημάτων, διευθυντής στο Education που είναι το εκπαιδευτικό μας κομμάτι. Έχω φτιάξει μαζί με εξαιρετικούς επιστήμονες την μοναδική μέθοδο βραχυπρόθεσμης συμβουλευτικής, Expansion, και είμαι και συγγραφέας. Έχω γράψει αρκετά βιβλία και ακόμη περισσότερα εγχειρίδια. Βιβλία, εγχειρίδια, θα τα πούμε σιγά σιγά αυτά. Θα μιλήσουμε την πραμάτη μας που λέμε. Και επίσης έχω χιούμορ, οπότε εύχομαι να το ευχαριστηθείτε. Μην πάρετε, εκτός από τις πληροφορίες επιστημονικές που θα σας δώσω, επί προσωπικού, ίσως κάποια σχόλια μπορώ να κάνω. Είναι επειδή μου αρέσει πάρα πολύ η, η δουλειά μου, η εργασία μου, η επικοινωνία μαζί σας. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα σεμινάρια και προχώμαστε σε επαφή με ανθρώπους που γνωρίζουμε, αλλά και ανθρώπους που μας τιμούν με την παρουσία τους, καινούργοι, παλιοί, και γινόμαστε όλοι μαζί μια ωραία παρέα. Βλέπω εδώ ότι η Κυριακή από Αλεξανδρούπολη. Ωραία. Οπότε, μια που ξεκίνησε η Κυριακή, θέλω και από τους υπολείπους τρεις ερωτήσεις. Έτσι, να πάρουμε λιγάκι μια σειρά. Ποιοι είσαστε, με τι ασχολείστε, έτσι, 2 πράγματα για εσάς, για να ξέρω προς τα πού να κατευθύνω και το σεμινάριο και τη συζήτηση. Τι πιστεύετε εσείς για τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες, πόσο σημαντικές είναι στη ζωή μας, και μια ευχή, εάν θέλετε, στο τέλος. Ωραία. Ο τρόπος που γίνεται, πηγαίνουμε στο React, έχει μια καρδούλα, πατάμε το React, κάτω από εκεί, κάτω-κάτω, θα δείτε ένα που λέει Raise Hand, που έχει ένα χεράκι έτσι. Όχι αυτά που είναι έτσι, τα χεράκια που είναι έτσι. Ωραία. Το πατάμε και παίρνουμε σειρά προτεραιότητας και όλοι μπορούμε να ακουστούμε. Ο λόγος που σας ρωτάω ποιοι είσαστε και με τι ασχολείστε, γιατί πρώτον θέλω να σας γνωρίσω. Το δεύτερο κομμάτι είναι ανάλογα με τις απαιτήσεις και ανάλογα με τι ασχολείται ο καθένας, θα κινήσω την παρουσίαση για να ακουμπήσω περισσότερους ανθρώπους, να σας ενδιαφέρει και σε εσάς. Μαρία, Πηγή, σε ακούμε. Καλησπέρα σας, κυρία Μάρδα. Γεια σας, παρέα. Είμαι η Μαρία Πηγή από Κέρκυρα, ρεφλεξολόγος και παρακολουθώ και ως σύμβουλος ψυχικής υγείας τώρα ε, στην σχολή του κυρίου Μάρδα, το πρόγραμμα που είναι πολύ ενδιαφέρον. Είμαι ρεφλεξολόγος και ασχολούμαι και με θεραπευτικό μασάζ και με ενδιαφέρει πάρα πολύ ό,τι έχει να κάνει με τέτοιου είδους σεμινάρια. Βοηθούν όχι μόνο επαγγελματικά, αλλά και στην προσωπική μας ζωή. Πιστεύω ότι ανεξάρτητα το επάγγελμα που κάνει κάποιος. Χαίρομαι που είμαστε εδώ. Πάντα κάτι έχουμε να πάρουμε. Πολύ ωραία. Και τι πιστεύεις ότι είναι κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες? Είναι, πιστεύω, επιπλέον εργαλεία που μας βοηθούν να μπορούμε να ξέρουμε πώς είναι να ακούμε
Πώς είναι να συζητάμε, πώς είναι να μπαίνουμε στη θέση του άλλου, να καταλαβαίνουμε πώς νιώθει, έτσι ώστε να δημιουργούνται πιο υγιείς επικοινωνιακές σχέσεις, τόσο σε προσωπικό επίπεδο, τόσο σε επαγγελματικό, τόσο γενικότερα. Μμμ, μμμ. Το κάλυψε πολύ καλά. Είναι οι δεξιότητες λοιπόν, οι οποίες μας κάνουν να είμαστε καλά με το δικό μας τον εαυτό, να αναπτύξουμε τη δική μας αυτογνωσία, να μπορούμε να διαχειριστούμε καλύτερα τα δικά μας συναισθήματα, αλλά και να μας κάνουν να είμαστε θετικά και ενεργά μέλη σε μια κοινωνία όπου είναι πολλές διαφορετικές οντότητες ενωμένες μαζί. Αυτή είναι μια κοινωνία, έτσι. Πολλοί άνθρωποι, διαφορετικές προσωπικότητες, διαφορετικά σκεπτικά, πεποιθήσεις, παρελθόντα, σε ένα σημείο που πρέπει αυτοί να αλληλεπιδράσουν με έναν τρόπο μεταξύ τους, ώστε να μην δημιουργούνται μεγάλα προβλήματα. Αν τα μικρά προβλήματα μπορούμε να τα έχουμε, αλλά να μπορούμε να τα λύνουμε κιόλας, έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ, Μαρία. Θέλω να ακούσω και δύο-τρεις ακόμα που δεν είναι μέλη μας, να καταλάβω τι θέλετε να κερδίσετε κι εσείς από αυτό ε, το σεμινάριο, την ομιλία, την παρουσίαση και να γνωρίσω και με τι ασχολείστε. Οπότε, αν δεν θέλετε να ανοίξετε κάμερα, μπορείτε να μου γράψετε στο chat όσο μπορώ τα βλέπω, γιατί είναι μικρά τα γράμματα. Έχουμε φτάσει σε αυτή την ηλικία, δεν πειράζει. Ωραία. Κέλλη, έχεις τον λόγο. Καλησπέρα σας και από μένα. Ονομάζομαι Κέλλη Μανάκου. Είμαι φοιτός στη σχολή του κυρίου Μάρδα στο Σύμβουλος Ψυχικής Υγείας. Είμαι στο δεύτερο έτος. Για μένα οι κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες είναι πολύ σημαντικές, γιατί εκτός ότι μας βοηθάνε εμάς να γνωρίσουμε εμάς καλύτερα και πώς αντιδράμε και τι αισθανόμαστε σε προσωπικό επίπεδο, μπορούμε κατ' επέκταση να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι αισθάνονται και πώς αντιδρούν και οι άλλοι άνθρωποι. Οπότε αυτό δημιουργεί αυτομάτως μία σύνδεση με τον άλλον άνθρωπο, οπότε μπορούμε να έχουμε υγιείς σχέσεις. Και για μένα οι σχέσεις είναι πολύ σημαντικές στη ζωή μου. Θέλω να έχω υγιείς σχέσεις. Αυτό. Και βασικά θέλω να εμβαθύνω τη γνώση μου στις δεξιότητες αυτές. Πάρα πολύ. Και αυτό είμαι σήμερα εδώ. Και θέλεις και μία ευχή, μια που... Ναι, όταν το είδα αυτό, μου ήρθε στο μυαλό παγκόσμια ειρήνη. Ξέρετε που λένε. Ναι, γι' αυτό γέλασα. Η ευχή μου είναι να μπορέσουν όλοι οι άνθρωποι να μάθουν τον εαυτό τους για να μπορέσουν να βοηθήσουν και τους άλλους ανθρώπους. Αυτή είναι η ευχή μου. Και αυτό το έργο που κάνετε εσείς, επειδή το έχω νιώσει, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μακάρι να έχουν όλη την τύχη να το παρακολουθήσουν. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ, Κέλλη. Με έχεις καλύψει. Αυτό που είπε και γέλασε είναι επειδή φέραμε σε κάποια στιγμή όταν λέμε μια ευχή, θυμάστε πως είναι παλιότερα, γιατί πλέον δεν υπάρχουν στα καλλιστεία που βγαίνουν και λένε παγκόσμια ειρήνη, πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν. Και λέμε εμείς να είμαστε λίγο πιο πρακτικοί, ας πούμε. Καλή είναι η παγκόσμια ειρήνη βεβαίως, αλλά δεν μπορούμε εμείς να το πετύχουμε ατομικά. Πρέπει να γίνει κάτι πιο συλλογικό. Γι' αυτό γελάμε, γιατί έτσι λίγο το χιούμορ που σας έλεγα πιο πριν. Ευχαριστώ πολύ, Κέλλη. Ειρήνη. Και μετά θα μιλήσω για την Κυριακή που μας έγραψε ένα μήνυμα εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι σε επαφή μαζί σας και χαίρομαι πάρα πολύ. Και εγώ έχω τελειώσει στο εργαστήριο της κυρίας Κατάκη, στο εργαστήριο Διερεύνησης Ανθρώπινων Σχέσεων, Σύμβουλος Ψυχικής Υγείας. Δραστηριοποιούμε πάνω σε αυτό. Ε, ε, Μου άρεσε πάρα πολύ το θέμα και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το να έχει κανείς ανεπτυγμένη την ενσυναίσθηση σήμερα για να μπορεί να κατανοήσει την άλλη πλευρά. Γιατί ιδιαίτερα μετά το COVID οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ θυμωμένοι και ιδιαίτερα τα παιδιά που για μένα είναι ένα μεγάλο κομμάτι στο οποίο θα ήθελα να ειδικευτώ περισσότερο και να εντρυφήσω, έτσι ώστε να τα βοηθήσω από τη θέση που βρίσκομαι. Και περιμένω με ανυπομονησία το σημερινό σεμινάριο. Χαίρομαι για όλους εσάς που βλέπω με ανοιχτές τις κάμερες. Μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί και εγώ είμαι από μακριά. Είμαι στην Ιγουμενίτσα, οπότε η κυρία Πηγή, είμαστε απέναντι, κυρία Πηγή.
Που είπατε Κέρκυρα. Ε, ευχαριστώ πολύ. Εκεί κοντά στην Κέρκυρα όλους ανθρώπους έχουμε. Σε ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Μιλάω στον ελληνικό, πήρα μόνος μου το... Ναι, ναι. Χαίρομαι πολύ που είσαι εδώ. Χαίρομαι πολύ για τον δρόμο που έχεις επιλέξει και για τις ευαισθησίες σου. Θες να μας πεις και μια ευχή, μια που... Μία ευχή. Ε, Επειδή το αντιμετωπίζω πολύ καθημερινά το θυμό, δηλαδή εύχομαι οι άνθρωποι να είναι έτσι να νοιάζονται ο ένας για τον άλλον. Δηλαδή δεν υπάρχει νιάξιμο σήμερα, δεν υπάρχει και όλο αυτό με τα social media, κοιτάζω τον εαυτό μου και τα λοιπά, έχει κάπως παρεξηγηθεί. Ε, ναι, μεν αγαπάμε τον εαυτό μας φυσικά, αλλά όχι όμως με τον εγωισμό αυτόν τον πολύ σκληρό τέλος πάντων. Το τοξικό θα λέγαμε. Ναι, οπότε η ευχή Ναι. μου είναι περισσότερο νιάξιμο. Αυτό θα έλεγα. Να νοιαζόμαστε περισσότερο για τους άλλους ανθρώπους. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το νιάξιμο το θέλουμε, τον θυμό λιγότερο θέλουμε και η Ειρήνη είναι πάρα πολύ επική σε ό,τι αφορά την εποχή την οποία ζούμε. Όλοι το έχουμε καταλάβει ότι είναι μια σκληρή εποχή, πολύ περίεργη, έτσι, όπου μας αναγκάζει να ασχοληθούμε με την προσωπική μας εξέλιξη και μας αναγκάζει, δηλαδή ποτέ ξανά δεν έχω νιώσει ότι έχουμε κολλήσει στον τοίχο με ένα μαχαίρι στο λαιμό, πρέπει να ασχοληθείς με τον εαυτό σου. Δηλαδή είναι μια εποχή όπου, βέβαια δεν το λέω μόνο εγώ, το λένε και οι παγκόσμιοι δείκτες, όπου η συμβουλευτική είναι το επάγγελμα του μέλλοντος. Είναι αυτό που όλοι οι άνθρωποι όλο και περισσότερο θα χρειάζονται. Και όσο καλύτερα εξειδικευμένοι είναι οι ψυχολόγοι, ειδικοί στον χώρο της ψυχικής υγείας, σύμβουλοι ψυχικής υγείας, ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές, ψυχίατροι, τόσο καλύτερη κοινωνία μπορούμε να δημιουργήσουμε. Αλλά για μένα θα βάλω και έναν αστερίσκο εκεί, το οποίο εύχομαι να βρει όλο και περισσότερους φίλους σε αυτή την ιδέα, ότι δεν αρκεί μόνο το one-to-one συνεδρίες. Χρειάζεται να είμαστε λίγο πιο ενεργοί στην κοινωνία μας. Χρειάζεται να κάνουμε κοινωνικές δράσεις και εδώ έρχεται το Ελληνικό Κέντρο Συναισθημάτων. Θα το πω σιγά σιγά το τι κάνουμε και πώς μπορεί κάποιος να βοηθήσει μέσα από αυτό το πρόγραμμα στην τοπική του κοινωνία να εξελιχθεί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ειρήνη. Θα περάσω στο Μιχαήλ, αλλά πριν, μέχρι να ανοίξει το μικρόφωνο του, θα σας πω λιγάκι για την... Όπου έχουμε πολύ πράγμα. Για την Χρυσή Συντηροπούλου, η οποία λέει από Χανιά είναι εκπαιδευτικός και θέλει να επιμορφωθεί σε θέματα κοινωνικών και συναισθηματικών δεξιοτήτων για προσωπική και επαγγελματική χρήση. Και εύχομαι να μπορέσουμε να πάρουμε ο καθένας ό,τι χρειάζεται σήμερα. Καλά, εντάξει, παιδιά, δεν με πειράζει, γιατί ο καθένας είναι σε αυτά τα σεμινάρια, δεν με πειράζει ποιο λόγο δεν έχετε ανοιχτό μικρόφωνο ή η κάμερα. Εάν μπορείτε να ανοίξετε την κάμερα να σας βλέπω, είναι πάρα πολύ καλό, γιατί μου αρέσει να βλέπω σε ποιους μιλάω. Αν όμως αντιμετωπίζετε οποιοδήποτε θέμα, εννοείται ότι είναι εντελώς OK από εμάς, έτσι. Η Εύη λέει, με ενδιαφέρει η αυτοβελτίωση, αν κάτι διαβάζω λάθος μπορεί κάποιος να με διορθώσει, η προσωπική και να εξελίσσομαι. Οι σχέσεις γενικά είναι κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή μας, οι προσωπικές και στον επαγγελματικό χώρο. Να αποκτήσω κάποιες νέες δεξιότητες και τεχνικές πάνω στις σχέσεις. Οπότε η Εύη ασχολείται με την αυτοβελτίωση, λοιπόν. Και η Κυριακή είμαι παράλληλα σε ένα άλλο μάθημα. Λέει και δεν μπορώ να ανοίξω κάμερα. Για να ανοίξω κάμερα και μικρόφωνο. Αυτό είναι τα multitasking. Εκπληκτικό. Είναι φοιτήτρια επιστημών προσχολικής αγωγής, πάρα πολύ ωραία, και θέλω να ασχοληθώ με την σε ψυχοπαιδαγωγό και οικογενειακή ψυχοθεραπεύτρια. Παράλληλα, είμαι θελόντρια σε γνωστή ΜΚΟ που σχετίζεται με ανθρώπους που έχουν ψυχώσεις. Πιο συγκεκριμένα, είμαι στην ομάδα ανάπτυξης κοινωνικών δεξιοτήτων για ανθρώπους με διπολική διαταραχή και σχιζοφρένεια. Εξαιρετικό, Κυριακή, και μας ενδιαφέρει να έρθουμε και παραπάνω σε επαφή, γιατί σαν το Ελληνικό Κέντρο Συναισθημάτων θα πάρω λίγο χρόνο να μιλήσω λίγο παραπάνω, μια που είστε ενεργοί στις ΜΚΟ, μήπως κάνουμε και κάποια συνεργασία, να βοηθήσουμε ακόμη περισσότερο ανθρώπους που μπορεί να το έχουν ανάγκη. Και ανθρώπους που προσφέρουν σε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Γιατί ήταν ένα στοίχημα που βάλαμε πριν από μερικά χρόνια στο κέντρο, όπου φροντίζουμε το σύστημα υποστήριξης, τους φροντιστές.
που τους ξεχνάμε συνήθως. Και είναι άνθρωποι που μπορεί να είναι ανθρώπους με άνοια, που είναι ανθρώπους με καρκίνο μες στο σπίτι και τους βοηθάνε, και δεν ασχολείται κάποιος με εκείνους που, αν αυτοί είναι καλά, μπορεί να παρέχουν πολύ καλό έργο. Οπότε μπορούμε να κάνουμε πολλά ωραία πράγματα. Έχουμε προωθεί για αυτή τη δράση μας κιόλας με το μετάλλιο της υποστηρικτή από την Βαρδινογιάννη και την Ελπίδα. Αιμνηστή. Κάτσε να δούμε τώρα. Θα πάω στο Μιχαήλ και θα συνεχίσουμε τα υπόλοιπα, γιατί βλέπω είναι αρκετά. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λέγομαι Μιχαήλ Βρούβας και σπουδάζω στο Ελληνικό Κέντρο Συναισθημάτων, σύμβουλος ψυχικής υγείας. Και βρίσκεσαι σε Λοιπόν, ένα βουνό, πες το και αυτό, σε ένα βουνό απάνω με τρέλατα. Μετά, Έλατα απ' έξω βλέπω. ναι, πάντα. Φύτα. Μ' αρέσει. Λοιπόν, τι πιστεύω για τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες. Για μένα είναι δεξιότητες που πιάνουν τα vibe της κοινωνίας, τον παλμό, τη δόνηση της κοινωνίας και των συλλογικών συναισθημάτων. Όπως πιάνουν επίσης και τη δόνηση των ανθρώπων σαν ατομικότητες. Είναι ο άνθρωπος που έχει αυτές τις δεξιότητες. Αυτό πιστεύω. Και η ευχή είναι, ας λειτουργούμε όλοι με συναίσθηση. Αυτό. Μακάρι. Σχόλια παρακαλώ. Σχόλια. Δεν έχει σχόλια. Νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουν με αυτό που πες. Εμένα μου αρέσει και η τοποθέτηση του Μιχαήλ, που φέρνει και λίγο μια πιο πνευματική διάσταση αυτό που έχουμε πει. Όντως, οι κοινωνικές συναισθηματικές δεξιότητες είναι σαν να παίρνει έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ξέρει πώς να συμμετέχει μέσα σε μια κοινωνία και να του δίνει τα εργαλεία που χρειάζεται να ασχοληθεί με το δικό τον εαυτό και να τον προτιμάσει να μπει μέσα σε μια κοινωνία και να νιώσει πιο ολοκληρωμένος. Γιατί οι περισσότερες, όχι περισσότερες, η βάση της ψυχολογίας λέει ότι ένας άνθρωπος, για να μπορέσει να λειτουργήσει καλά και να είναι ευτυχισμένος και χαρούμενος στη ζωή του, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο και όχι τα χρήματα και η εξωτερική ομορφιά, όπως ίσως να προωθούν τα social media, λέω εγώ τώρα. Ξέχασα και δεν θυμάμαι. Η Χρύσα που ήταν στην Ιγουμενίτσα. Ειρήνη. Οπότε υπάρχει ένα θεματάκι εκεί πέρα που θέλει λιγάκι περισσότερο συζήτηση. Κλείνουμε το μάτι και από εκείνη την πλευρά, έτσι, και λέμε ότι υπάρχει κάτι πιο ουσιαστικό, υπάρχει κάτι πιο και πιο σωστό σε ό,τι αφορά την ευτυχία και τη χαρά στη ζωή. Γιατί όταν θα φύγουμε από αυτό το μάτιο κόσμο, την χαρά θα πάρουμε μαζί μας. Όλα τα άλλα τα αφήσουμε εδώ. Έτσι, και τις ωραίες στιγμές και τις άσχημες στιγμές. Οπότε, όσο περισσότερο εμείς μπορούμε να δουλέψουμε το δικό μας τον εαυτό, να μαλακώσουμε μέσα και να δημιουργούμε πιο ωραίες εμπειρίες και για τον εαυτό μας, αλλά και για τους ανθρώπους που μας περιβάλλουν, όσο πιο δυνατές σχέσεις δημιουργούμε στη ζωή μας, τόσο πιο χαρούμενοι και ευτυχισμένοι θα είμαστε κατά τη διάρκεια της ζωής και θα φύγουμε λίγο πιο ανάλαφροι από αυτό το μάτιο κόσμο, λέω τώρα. Για να δούμε. Ωραία. Η ζωή λέει: είμαι νοσηλεύτρια. Και από αυτά που βλέπουμε καθημερινά μου κίνησε το ενδιαφέρον να ασχοληθώ με θέματα ψυχολογίας και συναίσθησης. Έχουμε πολλούς ανθρώπους στον χώρο της νοσηλευτικής που ενδιαφέρονται για το χώρο της ψυχικής υγείας και της προσωπικής ανάπτυξης. Είναι στο ίδιο πακέτο. Η Γεωργία είναι παιδαγωγός, νηπιαγωγός και ψυχολόγος. Χαίρομαι πάρα πολύ που εδώ μαζί μας. Ελπίζω κάποια στιγμή οι άνθρωποι να κατανοούμε περισσότερο τους γύρω μας και να αγαπάμε περισσότερο. Νομίζω ότι ως παιδαγωγός, νηπιαγωγός και ψυχολόγος μπορούμε να βάλουμε Γεωργία και το λιθαράκι μας σε όλη αυτή τη διαδικασία, σε όλη την ευχή. Δηλαδή, βάλουμε και εμείς το δικό μας τουβλάκι σε αυτό το τοίχο. Θέλει κάποιος άλλος να μας πει με τι ασχολείται και τι θα ήθελε να κερδίσει από αυτό το σεμινάριο, έτσι, πριν ξεκινήσουμε? Βέβαια, θα κλείσω κάποια μικροφωνάκια έτσι που είναι λιγάκι ανοιχτά. Το λέω και στο Βαγγέλη, γιατί δεν θέλω να εκτεθεί κάποιος. Την έχω πατήσει εγώ. Ξέχασα το κάποια στιγμή ένα μικρόφωνο ανοιχτό. Είπα 2-3 πράγματα παραπάνω. Να, η Κατερίνα είναι εδώ, θα θυμάται. Και ευτυχώς που έχω ανθρώπους που με αγαπάνε, μου λένε: Αργύρης, είναι ανοιχτό το μικρόφωνο. Και συνήθως όταν ξεχνάμε ανοιχτό το μικρόφωνο, δεν θα πούμε τα πράγματα που θα έπρεπε να λέγαμε. Έτσι. Μπορεί να το καταλάβετε. Ωραία. Να πάμε σιγά-σιγά τώρα προς τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες. Και να δούμε γιατί είναι τόσο σημαντικές και γιατί ασχολούμαστε σαν κέντρο. Εντάξει. Αρχικά να πιάσουμε από την βάση ότι στην εποχή την οποία ζούμε, και πολύ ωραία τέθηκε και πιο πριν, ότι στη μετα-COVID εποχή είναι απαραίτητες οι κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες. Εντάξει.
Γιατί? Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο περιεκτικός και απλός στο λόγο μου για να έχουμε όλοι έτσι, μια καλή αίσθηση αυτών που θέλω να συζητήσουμε, και αν κάπου θεωρείτε ότι θέλετε περισσότερη διευκρίνηση ή να πείτε μια διαφορετική άποψη, είναι χαρά μας να την ακούσουμε ή να τη διαβάσουμε. Okay. Στη μετα-COVID εποχή, χωρίς απαραίτητα να γίνει μια μεγάλη συζήτηση η οποία δεν θα βγάζει πουθενά, έτσι. Οπότε μπορώ να σας μαζέψω και λιγάκι σε αυτούς που έχουν την ανάγκη να εκφραστούν λίγο παραπάνω ίσως και να πάρουν λίγο παραπάνω χρόνο, και ζητάω συγγνώμη που καταβολικά γι' αυτό. Στη μετα-COVID εποχή, μάλλον θα πω στην COVID εποχή, ζήσαμε συλλογικά ένας πλανήτης ολόκληρος για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας μία πανδημία, που ταυτόχρονα με την πανδημία, πανδημίες έχουν γίνει κι άλλες, με ταυτόχρονα την πανδημία υπήρχε τεράστια διασύνδεση. Δηλαδή, λειτουργήσαμε ως ένας πλανήτης και όχι μεμονωμένα κράτη μεταξύ. Δηλαδή, μοιραστήκαμε πληροφορίες οι οποίες παίρναμε πληροφορίες οι οποίες βρισκόντουσαν από όλο το μήκος και πλάτος του πλανήτη. Αυτό από τη μία πλευρά, λοιπόν, μας έφερε πολύ πιο κοντά ο ένας στον άλλο. Και ταυτόχρονα δημιούργησε ένα άλλο δίπολο. Κλειστήκαμε στα σπίτια μας, οπότε οι διαπροσωπικές μας σχέσεις, αλλά και η σχέση που έχουμε με το δικό μας τον εαυτό, κλονίστηκε. Γιατί? Γιατί τις περισσότερες φορές, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, θα μιλήσω για τους άντρες, για να είναι λίγο πιο έτσι, να μην πονέσεις και πάρα πολύ. Οι άντρες, όταν είχαν να αντιμετωπίσουν οποιοδήποτε συναισθηματικό θέμα, πέραν τα μπογαλάκια τους και φεύγανε. Ενώ πηγαίνω σε ένα μπαράκι να μιλήσω με τους φίλους μου, πηγαίνω στο καφενείο με σε χωριό, πηγαίνω να βγω έξω να τα πιω με τους φίλους μου, ή θα πάω στον κολλητό μου να μιλήσουμε, ή θα κάνω βόλτες έξω επειδή δεν θέλω να δω κανένα. Κλεινόμαστε δηλαδή στον εαυτό μας, αλλά είχαμε την δυνατότητα να κλειστούμε στον εαυτό μας και να φύγουμε και να προσπαθήσουμε να ξεχάσουμε αυτό το πράγμα που μας συμβαίνει. Ταυτόχρονα παρόμοιους τρόπους διαχείρισης συναισθημάτων έχουν και οι γυναίκες από την πλευρά. Και τα παιδιά από τη δική τους πλευρά. Οπότε όλοι είχαν βρει έναν τρόπο να μην αντιμετωπίζουμε άμεσα τα προβλήματά μας, τα συναισθηματικά προβλήματά μας, αλλά να μπορέσουμε κάπως να τα κρύψουμε, να μαζευτούμε στο χώρο μας και να μην τα επικοινωνήσουμε, ή να επικοινωνήσουμε με ανθρώπους οι οποίοι δεν υπάρχει συναισθηματική τριβή μεταξύ μας. Δηλαδή, αυτό που κάνουμε κλασικά στην Ελλάδα είναι αυτό το λεγόμενο κουτσομπολιό, το θετικό κουτσομπολιό που λέω εγώ, γιατί παίρνουμε μία ψυχική ένταση και τη διαμοιράζουμε σε πολλούς ανθρώπους. Οπότε μετά εγώ δεν νιώθω σαν πάρα πολύ ένταση, πάρα πολύ μεγάλη συναισθηματικό φόρτο σε μένα. Που είναι καλό. Έτσι. Μάλλον λειτουργούσε καλά παλιότερα. Τώρα η βασική συναισθηματική διαχείριση που είχαμε μέχρι στιγμής δεν μπορούσε να λειτουργήσει, γιατί βρισκόμαστε καθημερινά με τους ανθρώπους, τους ίδιους, μέσα σε ένα σπίτι, χωρίς να ξέρουμε ούτε πώς να διαχειριστούμε τα δικά μας συναισθήματα, αλλά ούτε πώς να διαχειριστούμε τις καταστάσεις, συναισθηματικές κυρίως καταστάσεις που αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας. Οπότε ήταν σαν ένα πανέμορφο ηφαίστειο της πρωτοψάλτη, ένα ηφαίστειο που ξυπνά, εξύπνησε το ηφαίστειο και αρχίσαν και κλονιστήκανε κυρίως οι διαπροσωπικές σχέσεις. Και για μένα, από την πλευρά της ψυχικής υγείας, του χώρου της ψυχικής υγείας ως ειδικός, κλονίστηκε η σχέση που έχουμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό ήταν το βασικότερο πρόβλημα. Γιατί ήρθαμε πιο κοντά στον θάνατο, στη θνητότητά μας, ήρθαμε σε άμεση επαφή, και εμείς εδώ εύχομαι να μην έχετε κάποιον δικό σας που χάθηκε, αλλά αν χάθηκε κάποιος δικός σας μέσα στην πανδημία, ήταν ακόμα πιο έντονη αυτή η διαδικασία. Έτσι, και πολύ πιο επίπονη. Το μεγαλύτερο σοκ που είχαμε ήταν επειδή εμείς λειτουργούσαμε την εποχή της πανδημίας, γιατί λειτουργούσαμε από την αρχή διαδικτυακά, είχαμε πολύ διαδικτυακή μάθηση, οπότε ήταν κάτι το οποίο μας ήταν εύκολο αυτή η μετάβαση που αναγκαστικά μάθαμε όλοι οι άλλοι. Το πιο σοκαριστικό ήταν ότι είχαμε ανθρώπους οι οποίοι είχαν δείξει ενδιαφέρον σε προγράμματα και μετά δεν τους βρίσκαμε και δεν ήταν πια στη ζωή. Εκεί εγώ συγκλονίστηκα για το πόσο πολύ επηρεάζει αυτή η πανδημία τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας. Ένας άνθρωπος που είχε όνειρα, ξαφνικά δεν υπάρχει ο ίδιος για να έχει το όνειρο. Που ήταν σοκαριστικό για μένα. Φαντάζομαι ότι κάθε ένας από εσάς έχει την δική του ιστορία. Η ζωή λέει: έχασα τη μητέρα μου από COVID. Εύχομαι δύναμη και να είναι σε ένα πολύ ωραίο χώρο, σε πολύ ωραίο κόσμο. Δεν ξέρω τι πιστεύεις εσύ, αλλά ό,τι και αν πιστεύεις, εύχομαι να είναι
χαρούμενη και ευτυχισμένη εκεί και να νιώθει και περήφανη για σένα. Που είμαι σίγουρος, μια που είσαι εδώ, σίγουρα δουλεύεις με τον εαυτό σου, βοηθάς την κοινωνία σου, οπότε είμαι σίγουρος ότι θα είναι χαρούμενη η μαμά εκεί που είναι. Οπότε, με το που τελείωσε η πανδημία και βγήκαμε έξω στους δρόμους, δεν υπήρχε ένας τρόπος να μαλακώσει όλο αυτό το συμπυκνωμένο συναίσθημα θυμού, τσατήλας και εγωισμού που ακούστηκε πιο πριν. Το λέω, θα το έλεγα λίγα διαφορετικά, αλλά ας πάρω τις κουβέντες που είπατε κι εσείς. Και εδώ δημιουργήθηκε ένα πολύ σημαντικό θέμα. Όλος αυτός ο θυμός που δεν μπορούσα να διαχειριστώ μέσα μου, βγήκε προς τα έξω. Και είναι αυτό που βλέπουμε στην κοινωνία, ότι πλέον σαν ο ένας με τον άλλο να μην νοιάζεται πια. Έτσι. Για εμένα, σαν ειδικό του χώρου της ψυχικής υγείας, θα έλεγα ήταν μια παθογένεια η οποία βγήκε στην επιφάνεια. Δεν είναι απαραίτητος κακό, να σας το πω και έτσι. Είναι όντως μια δύσκολη περίοδος που ζούμε τώρα, αλλά αν κάνουμε καλά τη δουλειά μας, όσοι ασχολούνται με το χώρο της ψυχικής υγείας, αλλά και όσοι έχουν κοινωνικές ευαισθησίες, αν κάνουμε εμείς καλά τη δουλειά μας, η μετάβαση θα μας πάει σε ένα πολύ καλύτερο κόσμο από ό,τι ήμασταν. Σε πολύ καλύτερο κόσμο. Γιατί είναι στην επιφάνεια το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν είναι ξεκάθαρο έτσι πώς το είπα. Είναι η αισιόδοξη νότα μου, η ρομαντική που μου είπε και ένα μέλος της σχολής. Μου λέει: είσαι πολύ ρομαντικός, δεν σε ακολουθώ μερικές φορές. Μπορεί και να μην συμβεί τίποτα από όλα αυτά και να πεθάνουμε όλοι. Να σας το πω και από την άλλη και να το ισορροπήσω. Αλλά έχω την εντύπωση ότι αν όλοι μαζί συντονιστούμε και δουλέψουμε καλά, τι σημαίνει αυτό? Να έχω καλές γνώσεις και έναν καλό τρόπο για να τις επικοινωνήσω και να βοηθήσω τους άλλους ανθρώπους γύρω μου. Αυτό σημαίνει καλή εκπαίδευση. Και καλή εκπαίδευση είναι με πολύ συγκεκριμένο τρόπο γίνεται. Έτσι. Οπότε, αυτό είναι μια εισαγωγή για ποιον λόγο είναι απαραίτητες αυτή την εποχή οι κοινωνικές και οι συναισθηματικές δεξιότητες. Έχει κάποιος διαφορετική άποψη? Ωραία. Αν ξέρετε ότι όσοι έχετε ανοιχτές κάμερες, αν μου κάνετε ένα ναι, εγώ σας βλέπω. Εάν δεν σας βλέπω. Κέλλη. Απλά εγώ θέλω να προσθέσω και το φόβο. Δεν ήταν μόνο ο θυμός που βγήκε, ήταν και ο φόβος. Ήταν αυτά τα δύο μαζί. Γι' αυτό είναι τόσο εκπληκτική η μετα-COVID εποχή. Γιατί έχουν βγει για μένα τα δύο συναισθήματα που είναι τα πιο έντονα και σου δημιουργούν τα περισσότερα θέματα, είναι ο φόβος και ο θυμός. Όταν δεν ξέρεις πώς να τα επεξεργαστείς, δημιουργούν πολλά προβλήματα στη ζωή σου. Αυτό νομίζω ότι είναι και, εγώ θα βάζα και το φόβο. Δεν θα διαφωνήσω καθόλου μαζί σου. Είναι και ο φόβος μέσα σε αυτό. Αυτά είναι πολύ ευαίσθητες χορδές, παιδιά. Έτσι. Και τώρα ποιες είναι οι δυνατότητες, τι μπορούμε να κάνουμε? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνουμε πάνω κάτω δεν χρειάζεται να εξηγήσω και πάρα πολύ το πρόβλημα, γιατί το πρόβλημα όλοι το βιώνουμε στην καθημερινότητά μας. Έτσι. Δηλαδή η αλήθεια είναι τέτοιο θυμό που μπορεί να προέρχεται από τον φόβο, μπορεί και όχι και. Έτσι. Αλλά σίγουρα υπάρχει και ο φόβος μέσα σε όλο αυτό το συνοθήλευμα συναισθημάτων που νιώθουμε. Αλλά αυτό που λαμβάνει ο κόσμος προς τα έξω είναι μια επίθεση. Όταν βγαίνεις έξω πρέπει να είσαι οπλισμένος με αντοχές. Δεν ξέρω αν το νιώθετε κι εσείς. Εγώ ξέρω κάθε φορά, εάν δεν είμαι καλά μέσα μου, θα εκνευριστώ κάθε φορά που βγω έξω από το σπίτι. Έδωσα και ένα hint. Έτσι. Αν εγώ δεν είμαι καλά μέσα μου, θα εκνευριστώ έξω, ανεξαρτήτως το τι γίνεται από τους άλλους. Οπότε, για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε το εξής. Εμείς, σαν κέντρο, τι κάνουμε? Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση στην οποία όλοι βρισκόμαστε και όλοι μαζί, σαν μια κοινωνία. Η οποία κοινωνία αυτή, για μένα, είναι δεμένη. Αν εγώ κάνω κάτι, θα έχει άμεσο αντίκτυπο σε σένα. Αν εσύ κάνεις κάτι, θα έχει άμεσο αντίκτυπο σε μένα. Οπότε εμείς όλοι είμαστε δεμένοι, είμαστε το ίδιο. Έτσι. Και αυτό τώρα που σας λέω είναι μια πολύ επιφανειακή ανάγνωση. Μπορεί να πάμε και πολύ πιο βαθιά, βάσει μελέτων και ερευνών, που έχω βαρεθεί να τα ακούω και να λέει κάποιος μελέτες και έρευνες και μελέτες και έρευνες. Στην ουσία αυτό που έχει αποδειχθεί είναι ότι η διασύνδεση μεταξύ των ανθρώπων, είτε βρίσκονται μέσα σε μια κοινωνία είτε και όχι, είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτή που νομίζουν. Εντάξει. Δηλαδή, αν έχετε μια εντύπωση ότι είμαστε κάπως συνδεδεμένοι μεταξύ μας, πολλαπλασιάζονται επί 1000. Και μπορεί να είμαι και πολύ
το νούμερο να είναι και μικρό, παρόλο που φαίνεται πάρα πολύ μεγάλο. Η Σοφία λέει: έχω σπουδάσει ηθοποιός. Τώρα, λόγω μιας πολύ σοβαρής ασθένειας, θα ήθελα να διευρύνω τις γνώσεις μου και να ενταχθώ επαγγελματικά σιγά-σιγά με αντικείμενο την ψυχολογική υποστήριξη ασθενών με καρκίνο. Πάρα πολύ ωραία. Σοφία, αυτός είναι ο κύριος, όταν θα έρθει εκείνη η ώρα θα το ζητήσω παραπάνω, αυτό είναι που εμείς προσφέρουμε και σαν κέντρο. Και σε καρκινοπαθείς και σε ανθρώπους με κρίσης καταπλάκας και σε συστήματα υποστήριξης, όπως είπαμε πιο πριν, και σε χρόνιο πόνο και σε πολλά ακόμα πράγματα που μπορείτε να βρείτε περισσότερο στο site, το οποίο είναι το δράση.eu, σε ό,τι αφορά τις κοινωνικές και φιλανθρωπικές μας δράσεις. Οπότε λέμε εμείς τι μπορούμε να κάνουμε σαν κέντρο. Από τη μία είναι να κάνουμε εμείς κάποιες δράσεις, αλλά αυτές οι δράσεις θα πρέπει να μας βοηθήσετε κι εσείς. Ποιοι είναι εσείς? Είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να μάθουν πώς μπορώ να προσφέρω στην κοινωνία μου, ώστε να αλλάξει, να γίνει λιγάκι καλύτερη, αλλά ταυτόχρονα με ενδιαφέρει και ο χώρος της ψυχικής υγείας. Είτε εγώ είμαι ψυχολόγος, είτε δεν είμαι ψυχολόγος. Μπορεί να είμαι εκπαιδευτικός, μπορεί να είμαι ηθοποιός, μπορεί να είμαι νηπιαγωγός, μπορεί να είμαι life coach, NLP coach, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει σπουδάσει κάποιος άλλος. Δεν μπορώ εγώ με το μυαλό το οποίο έχω να βγάλω εκτός ανθρώπους οι οποίοι θέλουν και έχουν πάθος να βοηθήσουν τον συνάνθρωπό μου και να πω δεν έχεις τις κατάλληλες σπουδές. Πρέπει εγώ να τους παρέχω τις κατάλληλες σπουδές. Οπότε το πρόγραμμα βασικός του σκοπός είναι αυτός. Να δημιουργήσουμε τους καλύτερους δυνατούς συμβούλους, ούτως ώστε να προσφέρουν την καλύτερη δυνατή υπηρεσία για να δούμε όλοι μαζί μια καλύτερη κοινωνία. Και ο λόγος, η ουσία, η βάση όλου αυτού, μην νομίζετε ότι είναι και πάρα πολύ ανιδιοτελές, είναι γιατί εγώ θέλω να ζω σε ένα καλύτερο τόπο. Δεν θέλω να φύγω από την Ελλάδα. Τόσο απλά. Γιατί έχω την άνεση, έχω την επιλογή, όταν μπορούσα οποιαδήποτε στιγμή θέλω να φύγω σε μια άλλη χώρα που και θα με φροντίσει περισσότερο επιχειρηματικά και. Αλλά αγαπάω την Ελλάδα. Αυτό νομίζω ότι όλοι μας το έχουμε λιγάκι πάνω κάτω. Θέλω εδώ. Και έπειτα σκέφτομαι, ωραία, πες ότι με αυτό το μυαλό που έχω και αυτό το όραμα που έχω, να πάμε κάπου εκτός. Πώς θα πας κάπου εκτός αν δεν έχεις φτιάξει το σπίτι σου? Αν δεν έχεις βοηθήσει λιγάκι να τακτοποιηθεί το σπίτι σου, να προσφέρεις στον τόπο που γεννήθηκες, στον τόπο που μεγάλωσες. Και σε έναν πολιτισμό σαν το δικό μας, έτσι. Που παρόλο που είναι πολυσύνθετος, έχει την δυνατότητα να διαπρέψει. Και διαπρέψει δεν εννοώ τον δυτικό τρόπο διαπρέπω, σημαίνει πετυχαίνω οικονομικά. Μιλάω περισσότερο, διαπρέπω εσωτερικά. Έτσι, μεγαλώνω εγώ, γίνομαι καλύτερος άνθρωπος, γίνομαι πιο πλούσιος και αυτό αναγκαστικά θα υπάρχει και το αντίκτυπό του στη ζωή μου και στην ποιότητα ζωής μου και στην ευτυχία που έχω και στην άνεση που έχω. Οπότε θέλουμε να εκπαιδεύσουμε ανθρώπους οι οποίοι θα βοηθήσουν την κοινωνία τους, αλλά ταυτόχρονα θα πάρουν και όλα τα εργαλεία που χρειάζονται για να φτιάξουν ένα δυνατό θεραπευτήριο. Γιατί δεν με ενδιαφέρει εμένα να κάνω κάτι το οποίο θα γίνει μία φορά και θα τελείωσε. Με ενδιαφέρει να ενδυναμώσω όλους εσάς, να γίνετε καλύτεροι δυνατοί, ούτως ώστε εσείς να συνεχίσετε να προσφέρετε για πολλά χρόνια μετά όσο δυνατόν καλύτερη υπηρεσία. Σας είναι κατανοητό? Είναι διαφορετικός ο τρόπος σκέψης. Καταλαβαίνω ότι στην αρχή πολλοί από εσάς μπορεί να το βλέπετε με δυσπιστία, αλλά έχουμε εδώ αρκετά μέλη που έχουν ξεκινήσει με αυτή τη δυσπιστία και σιγά σιγά λένε: κοίτα, δεις αυτός αυτό που λέει, μάλλον είναι αρκετά τρελός και το εννοεί. Και με ό,τι συνεπάγεται όλο αυτό, έτσι. Γιατί αυτό το όραμα είναι ρομαντικό, το καταλαβαίνω, είναι λιγάκι ουτοπικό, αν και εγώ νομίζω ότι σιγά σιγά το πλησιάζουμε, αλλά χρειάζεται ανθρώπους σαν εσάς που αγαπάτε την κοινωνία μας, αγαπάμε τον συνάνθρωπο. Δεν ρίχνετε τα όπλα κάτω και πείτε «ΟΚ, εγώ τα παρατάω». Οπότε εμείς πρέπει να φτιάξουμε εργαλεία, εμείς πρέπει να σας εκπαιδεύσουμε σε εργαλεία που μπορεί να μιλήσει σε όλο το φάσμα της ανθρώπινης ελληνικής κοινωνίας. Όπως παραδείγματος χάρη, θα βάλω εδώ τις φωτογραφίες, παιδιά, εφήβους, άντρες στη φύση και ζευγάρια, και γυναίκες βέβαια. Έπρεπε να βάλουμε και μια γυναίκα μόνη της, γιατί αυτός μόνος του χαίρεται, εκτός και αν είναι δίπλα η γυναίκα στο πλάνο.
Άρα, τα εργαλεία αυτά μπορούμε. Αυτό είναι το χιούμορ που σας έλεγα, μην το παρεξηγήσετε, είναι χιούμορ, έτσι. Μπορεί μερικές φορές πετυχαίνει, μερικές φορές δεν πετυχαίνει. Τα εργαλεία αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε όλη την κοινωνία μας, ανεξαρτήτως ηλικίας. Οπότε θα έρθω εδώ και θα μιλήσω και να δούμε εδώ και στην Δανάη, έτσι, που είναι σχολική κοινωνική λειτουργός, και στη Γεωργία, που είναι παιδαγωγός, έτσι, και να πούμε και σε... Ποιος άλλος μας είπε, η Ειρήνη μας είχε πει ότι μας ενδιαφέρει να ασχοληθούμε και μικρότερες ηλικίες παιδιά, που είναι μια ηλικία που αν εκεί επενδύσεις, τα αποτελέσματα είναι για πολλά χρόνια ακόμα μαζί, έτσι. Βέβαια, για εμένα είναι στην Αθηνά και χείρα εκείνη, δηλαδή δεν μπορούμε να πιάσουμε μόνο ένα τομέα, οπότε πρέπει να τους πιάσουμε όλους, να έχουμε τα εργαλεία για όλους. Οπότε αυτά τα εργαλεία που θα μοιραστούμε και θα γνωρίσουμε μέσω του προγράμματος και μερικά πράγματα θα πούμε και εδώ, έτσι, είναι φτιαγμένα ούτως ώστε να μπορούν να απευθυνθούν σωστά και στο επίπεδο που χρειάζεται ο καθένας σε όλο το φάσμα της κοινωνίας. Παιδιά, έφηβους, ενήλικες, σχέσεις, γονείς και τρίτη ηλικία. Υπάρχει τρόπος που γίνονται αυτά. Και εδώ θέλω να πούμε ότι μέχρι στιγμής αυτό που έχουμε πει και έχουμε μοιραστεί μέχρι στιγμής μεταξύ μας είναι ότι ζούμε μια εποχή η οποία έχει πολλά εμπόδια. Πολλά εμπόδια. Θες να κάνεις κάτι, πρέπει να πηδήσεις πολλά εμπόδια για να φτάσεις εκεί που πρέπει να φτάσεις. Και η μόνη λύση στον τελικό στόχο που είναι μια καλύτερη κοινωνία, μια καλύτερη ζωή, μεγαλύτερη ευτυχία, μεγαλύτερη αγάπη, κατανόηση, αποδοχή, είναι η ενδυνάμωση. Και δεν μιλάω για τη σωματική ενδυνάμωση, θα πάω στο γυμναστήριο και αυτό βοηθάει, γιατί όχι, να πάτε, καλό είναι. Μιλάω για την ψυχική ενδυνάμωση, την εσωτερική. Η ψυχική εσωτερική ενδυνάμωση δεν γίνεται ακολουθώντας έναν αρχηγό. Δεν γίνεται δίνοντας τα σκύπτρα σας σε κάποιον άλλο να σώσει την κατάσταση. Είναι αυτοί που είχαν τα σκύπτρα μέχρι τώρα να τα παραδώσουν σε εσάς, στον καθένα από εσάς. Η πληροφορία δηλαδή στην εκπαίδευση να είναι ολοκληρωμένη. Και όχι αυτό που γινόταν παλιότερα. Όπου είναι μικρές πληροφορίες, τις κρατάει κάποιος και ό,τι θέλει δίνει σε κάποιους. Θα σου το πω τον πιο απλό τρόπο, τον έχετε γνωρίσει. Και εσείς σίγουρα έχετε μια γιαγιά η οποία έχει μια συνταγή. Θα σου πω προσωπική ιστορία. Έχω μια θεία, είναι Κωνσταντινούπολη από την πλευρά της μητέρας μου οικογένεια. Οπότε φτιάχνω το καλύτερο τσουρέκι. Δεν μπορώ να φανταστείτε όμως το Πάσχα τώρα που πέρασε. Ένα τσουρέκι έτσι αφράτο με τις σύνες που φέρει, καταπληκτικό. Σου λέω ρε θεία, δώσε μου την συνταγή πριν χρόνια. Μου λέει βεβαίως Ευγένη μου, σου δώσω εγώ την συνταγή. Μου γράφει τη συνταγή, λοιπόν, μου τη λέει από το τηλέφωνο. Πάω να το φτιάξω. Εγώ δεν έβγαινε έτσι. Και τι διαπίστωσα, δεν μου την έχει δώσει ολόκληρη. Και αυτό δεν είναι μόνο εδώ. Το διαπιστώνω και ως εξής. Έχω ανθρώπους που είναι σύμβουλοι ψυχικής υγείας. Δεν έχουν τελειώσει τετραετή φοιτηση ψυχολογίας. Έτσι. Και θέλουν να εξελιχθούν, θέλουν να μάθουν περισσότερα πράγματα, θέλουν να πάρουν μέρος και σε άλλα προγράμματα, να κάνουν εξειδικεύσεις. Δεν τους δίνει δυνατότητα. Και το θεωρώ αδιανόητο ότι να έχεις ανθρώπινο δυναμικό που θέλει να προσφέρει στον συνάνθρωπό του, να θέλει να εξειδικευτεί και να μάθει περισσότερα πράγματα και να του κλείνει την πόρτα. Εμείς, σαν κέντρο, έχουμε τις πόρτες μας ανοιχτές σε όλους τους ανθρώπους. Γιατί έτσι πρέπει να είμαστε. Δεν μπορούμε να διδάσκουμε την αποδοχή, τη συγχώρεση, την αγάπη και εμείς, αυτοί που δηλαδή πορίζουν την εκπαίδευση, να έχουν διαφορετικό σκεπτικό και να κάνουν διακρίσεις μεταξύ μας. Θα πρέπει να φτιάξω την εκπαίδευσή μου έτσι πώς, που να μπορώ να εκπαιδεύσω σωστά και σε υψηλό επίπεδο όλους τους ανθρώπους που έρχονται σε μένα και θέλουν να βοηθήσουν. Αυτή είναι η δική μου δουλειά. Και όχι να πω εσύ αξίζεις ή δεν αξίζεις. Το Ελληνικό Κέντρο Συναισθημάτων έχει δημιουργηθεί από τέτοιες έρευνες και μελέτες. Δηλαδή ξεκίνησε με το σκεπτικό το πώς δημιουργώ την εκπαίδευση του μέλλοντος και είδαμε αυτά τα κενά. Είδαμε ότι η διάκριση και ο διαχωρισμός ξεκινάει από το εκπαιδευτικό σύστημα, από την δομή της ίδιας της κοινωνίας. Δεν είναι κάτι που ξυπνάει κάποιος και ξαφνικά γίνεται ρατσιστής ή γίνεται φασίστας ή έχει διαφορετικές απόψεις από τους υπολείπους χωρίς να σέβεται τον συνάνθρωπό του και πάει λέγοντας. Δεν έχει γίνει έτσι. Είναι ένα σύστημα ολόκληρο το οποίο η κορύφωσή του είναι αυτός ο διαχωρισμός.
που οι ίδιοι άνθρωποι που λειτουργούν σε αυτόν τον διαχωρισμό λένε στους υπολείπους πρέπει να έχετε αποδοχή για τον συνάνθρωπό σας. Γι' αυτό λέω είναι Αθηνά και χειρακίνη. Θα το κάνει η Αθηνά, θα πει την καλή την κουβέντα, αλλά πρέπει και εσύ να πάρεις τα ενία και εσύ να προσφέρεις. Ανεξαρτήτως μερικές φορές τα κολλήματα και τα οικονομικά που δεν βγαίνουν με κάποιους τρόπους. Έτσι. Δηλαδή δεν είναι πάντα συμφέρον οικονομικά όλο αυτό που σας είπα, αλλά είναι συμφέρον στην κοινωνία και θα πρέπει να το υποστηρίξουμε όλοι μας. Οπότε, εμείς πρέπει να οδεύσουμε σε έναν κόσμο όπου ο άνθρωπος θα ενδυναμώνει τον συνάνθρωπό του. Έκανα μια ολόκληρη ανάλυση γι' αυτό, να καταλήξω σε αυτό. Νομίζω που ήταν απλό, μπορούσα να σας έλεγα μόνο αυτό και να προχωρήσω στο επόμενο slide. Έτσι. Αλλά όπως σας είπα, αγαπάω πάρα πολύ αυτό που κάνω και παθιάζομαι. Όποιοι με ξέρετε, τώρα έχω παθιαστεί τώρα, έχω κνευριστεί και λίγο. Οπότε, όντως, το σλόγγαν μας σήμερα είναι από τα εμπόδια στην ενδυνάμωση. Χρησιμοποιώ τα εμπόδια ως μαθήματα για να μπορέσω να ενδυναμωθώ εγώ και κατ' επέκταση να ενδυναμώσω και άλλους. Δεν γίνεται διαφορετικά. Αυτό που σας είπα τώρα δεν έχει εναλλακτική. Δεν θα μπορώ να ενδυναμώσω τους άλλους και εγώ να μην δουλέψω με τον εαυτό μου. Δεν λειτουργεί έτσι. Δεν θα έχω τα αποτελέσματα τα οποία θέλουμε. Είναι τελείως διαφορετικά να έχεις έναν σύμβουλο ή έναν άνθρωπο δίπλα σου που θα σε βοηθήσει, ο οποίος εκπέμπει τη γνώση από μέσα του, γιατί εκείνος το έχει βιώσει. Είναι αυτή η σοφία που λέμε, και έχω εμπιστοσύνη σε αυτόν τον άνθρωπο. Και είναι τελείως διαφορετικά να διαβάσετε εγχειρίδια, έτσι, να πάρετε εγχειρίδια, διαβάστε και να πείτε ναι, 1, 2, 3 κάνουν αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει μας αυτό, δεν κάνουμε αυτή την ίδια στην εκπαίδευση. Κάνουμε άκρως βιωματική εκπαίδευση. Πρώτα περνάει από εμάς μέσα, βοηθάμε όλο το σύστημά μας να βελτιωθεί, να αναπτυχθεί. Και μετά πιάνουμε τον άλλον άνθρωπο, γνωρίζοντας εις βάθος τα εργαλεία αυτά. Διαφορετικό σκεπτικό εκπαίδευσης και έχει δημιουργηθεί από τη δική μου ανάγκη να ενταχθώ κάπου. Γιατί εγώ από κάθε φορά που πήγαινα να μάθω κάτι από κάποιον άλλον, ο οποίος γνώριζε, δεν μπορούσα να ενταχθώ στην ομάδα. Γιατί μου τσινούσαν όλα αυτά τα πράγματα που σας είπα. Οπότε είπαμε θα φτιάξουμε μια εκπαίδευση που θα είναι για ανθρώπους που αποκλείται να υπάρχει κάποιος άλλος σαν εμένα, που δεν τους αρέσει η εκπαίδευση πώς γίνεται μέχρι στιγμής. Θέλω να είναι απλή, θέλω να είναι βιωματική, θέλω αυτός που μου τα λέει να ξέρει πολύ καλά γιατί πράγμα μιλάει. Και να μου δώσει παραδείγματα, να με βοηθήσει να το καταλάβω εγώ, να το εφαρμόσω στο δικό μου τον εαυτό και δεν με ενδιαφέρει η θεωρία. Δεν μαθαίνουμε θεωρία. Για θεωρία ποιος θέλει και του αρέσει, θα σας δώσω βιβλία, ύλη για να διαβάσετε και να μάθετε και να μάθετε ονομασίες, να μάθετε ποιοι έγραψαν αυτά, ποιοι είπαν τα άλλα. Το μόνο όνομα που χρειάζεται να ξέρετε είναι το δικό σας. Από τα εμπόδια στην ενδυνάμωση. Αυτό είναι το σλόγγαν. Από τα εμπόδια στην ενδυνάμωση. Εκπαίδευση ή θεραπεία. Προσέξτε να δείτε, θυμάστε που σας είπα, υπάρχει τρόπος που γίνεται αυτό. Και ο τρόπος είναι ο εξής. Το πρόγραμμα αυτό αλλάζει, μετουσιώνεται ανάλογα με αυτόν που το παρακολουθεί. Αν είμαστε ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές, ψυχίατροι και γενικά σε ό,τι αφορά το ψι, τα εργαλεία αυτά παίρνουν πιο βαθιά υπόσταση, έχουν πιο βαθιές ρίζες, μπορούν να προσφέρουν πολλά περισσότερα πράγματα, γιατί χρησιμοποιούνται θεραπευτικά. Εάν είμαστε life coach, παιδαγωγοί, ρεφλεξολόγοι, ηθοποιοί, τα είπα όλα, παιδαγωγοί και όλοι οι υπόλοιποι που, συγγνώμη, ξεχνάω κάποιον, τότε τα εργαλεία αυτά γίνονται για εκπαίδευση. Εκπαιδευτικά εργαλεία. Η διαφορά του ενός με το άλλο ποιο είναι. Ο θεραπευτής είναι αυτός ο οποίος νομίμως κατέχει την ιδιότητα της θεραπείας. Ας μην πιάσουμε από πού προέρχεται η λέξη, ας δούμε όμως ποιες είναι η νομοθεσία. Που η νομοθεσία αυτή τη στιγμή λέει ότι οι ψυχολόγοι, οι γιατροί, δηλαδή ακαδημαϊκής μόρφωσης, μπορούν να χρησιμοποιήσουν τον όρο θεραπεία. Οι υπόλοιποι θα πρέπει να το βρουν κάπως αλλιώς να το λένε. Okay. Δεν χρειάζεται να πάμε κόντρα, δεν χρειάζεται να συζητήσουμε γι' αυτό, ούτε εγώ συμφωνώ πάρα πολύ. Είναι σαν να μονοπολούμε κάτι, είναι αυτό που σας είπα πιο πριν. Ο διαχωρισμός. Έτσι. Οπότε η ψυχική θεραπεία μπορεί να γίνει μόνο από τους ψυχολόγους. Και
είναι γκρίζα ζώνη αυτή κιόλας, δηλαδή μπορεί να τη χάνει ερμηνείας, αλλά αυτό που θέλω να πούμε εμείς μεταξύ μας πλέον για να το γνωρίζουμε είναι ότι τη στιγμή που κάποιον ενοχλεί και εγώ μπορώ να κινηθώ γύρω του, γιατί να δημιουργήσω πρόβλημα. Ακόμα και να έχω διαφορετική άποψη. Ποιος είναι ο στόχος μου? Να δείξω ότι έχω δίκιο ή να προσφέρω στην κοινωνία μου? Γιατί μπορώ να ξοδέψω μια ολόκληρη ζωή να δείξω στους άλλους ότι έχω δίκιο. Ή μπορεί να ξοδέψω μια ολόκληρη ζωή να βοηθάω την κοινωνία να μην γίνει καλύτερη. Ψηφίζω το δεύτερο με τα μπούνια. Μερικές φορές όμως μπερδεύομαι και ξεχνιέμαι, έτσι, ανθρώπινο είναι. Όπως όλοι μας. Ξεχνιόμαστε και παρασυρνόμαστε στον εγωισμό μας, στο να αποδείξουμε στους άλλους και πάλι λόγω. Οπότε, στα χέρια των θεραπευτών, ανθρώπων δηλαδή που γνωρίζουν βαθιά συμβουλευτική, μπορεί να γίνει θεραπεία, που είμαστε εδώ, και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν θεραπευτικό υπόβαθρο, γίνεται εκπαιδευτικά εργαλεία. Δηλαδή, στη μία περίπτωση, στην εκπαίδευση, δεν έχουν εκείνη την ευθύνη του τελικού αποτελέσματος, ενώ σε αυτή την περίπτωση της θεραπείας, ο θεραπευτής έχει την ευθύνη του τελικού αποτελέσματος. Αν δεν σας είναι πολύ ξεκάθαρο, μπορώ να το εξηγήσω. Στο ένα εκπαιδεύω τον άλλο πώς να το κάνει. Σου λέω 1, 2, 3 αυτά τα βήματα πρέπει να ακολουθήσεις. Το κάνω 1, 2, 3 φορές μαζί για να το καταλάβεις πώς είναι. Και μετά από εκεί θα βγεις έξω να το κάνεις στην καθημερινότητά σου. Την ευθύνη του τελικού αποτελέσματος την έχει εκείνος. Ενώ στη δεύτερη περίπτωση που είναι θεραπεία, σημαίνει ότι απευθύνομαι σε αυτό από τη στιγμή που υπάρχει κάποιο πρόβλημα και χρησιμοποιώ αυτό το εργαλείο για να φέρνω συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Οκ. Κατανοητό? Ωραία. Μ' αρέσει. Είδα το κεφάλι σας να κουνιούνται. Μπορώ να προχωρήσω παρακάτω. Τι μαθαίνουμε? Όχι 1, όχι 2, ούτε 3, αλλά καλά κάτσα εδώ. 70 έτοιμα πρωτόκολλα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλα αυτά τα εργαλεία που μαθαίνουμε σε αυτό το πρόγραμμα είναι σταθμισμένα. Ο πιο εύκολος τρόπος για να σας το εξηγήσω είναι να σας δείξω σε μία σελίδα, παραδείγματος χάρη, έχει ένα πρωτόκολλο που λέγεται κοινή ταυτότητα. Στο κάτω μέρος της σελίδας έχει την έρευνα που έχει βασιστεί επάνω του, αυτό εδώ είναι, έτσι, και την λέει, γιατί πολλές φορές θα δείτε και με εκνευρίζει εμένα, γι' αυτό το έχουμε κάνει έτσι, δεν έχετε δει ότι είναι βασισμένο σε μια έρευνα, σου λέει την έρευνα, κάντε εσύ βράσει τι λέει μέσα η έρευνα αυτή. Δεν έχετε μπει σε αυτή τη διαδικασία. Και πείτε τώρα, πού θα ξέρεις να ξέρω. Μου γράψει εκεί πέρα ότι έχει γράψει η Λεβίν και Πρόσερ και ο Evans και η Ρέιτσελ, δεν ξέρω τι γράφει εδώ, πώς το λένε, μια έρευνα, αλλά τι λέει αυτή η έρευνα? Από κάτω όμως λέει, οι συμμετέχοντες ήταν πιο πιθανό να βοηθήσουν ένα πεσμένο άνθρωπο που έκανε jogging όταν είχε γίνει αυτό, όταν είχε γίνει εκείνο. Και από αυτό χρησιμοποιούμε αυτό το εργαλείο και το έχουμε διαμορφώσει σαν σαν εργαλείο ατομικής συνεδρίας για να το δώσουμε σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Σου λέει δηλαδή ποιο κομμάτι της έρευνας έχουμε χρησιμοποιήσει και τι ήταν η έρευνα πάνω. Γιατί ασχολείται με αυτή. Οπότε, 70 έτοιμα πρωτόκολλα. Αυτό σημαίνει ότι παίρνω το πρωτόκολλο ανάλογα με την ανάγκη το οποίο έχει ο δέκτης μου ή εγώ, ανάλογα πώς θέλω να το χρησιμοποιήσω, και το εφαρμόζω είτε αυτόνομα, έτσι ακριβώς όπως είναι, είτε το συνδυάζω με κάτι ακόμα. Okay. Και αυτά όλα τα μαθαίνουμε μέσα σε 6 μήνες. Το πρόγραμμα είναι πολύ γρήγορο. 6 μήνες. Συν 3 μήνες πρακτική μετά. Ελάτε τώρα να μικρύνουμε λιγάκι εδώ και να δούμε ότι έχουμε 2 ειδών πρωτόκολλα. Τα πρωτόκολλα τι σημαίνει? Δεν είναι πρέπει να κάνεις αυτό, πρέπει να κάνεις εκείνο, πρέπει να κάνεις το πιο άλλο. Είναι βήματα. Τα οποία τα βήματα αυτά μπορεί να τα αλλάξει λιγάκι. Έτσι. Αλλά είναι συγκεκριμένα βήματα. 1, 2, 3, 4. Έχουμε για ομάδες, έχουμε για ατομικές συνεδρίες. Για τις ομάδες δεν είναι κάποια καινοτομία. Σας το λέω από τώρα. Για τα πρωτόκολλα που έχουμε για τις ομάδες χωρίζονται σε 3 βασικές κατηγορίες. Είναι στρατηγικές καλωσορίσματος, είναι πρωτόκολλα προσοχής, πώς τραβάμε την προσοχή και θετικής ολοκλήρωσης. Δηλαδή, πώς ξεκινάω μια ομιλία, πώς κρατάω την προσοχή σας όταν πάει να φύγει και πώς κλείνω την ομιλία. Με αυτόν τον τρόπο που εγώ θα βάλω αυτά τα εργαλεία μέσα σε μια δημόσια ομιλία,
κρατάω την επαφή μαζί σας, δεν χάνετε το ενδιαφέρον σας και ταυτόχρονα αυξάνω τις συναισθηματικές και κοινωνικές δεξιότητές σας, είτε το γνωρίζετε είτε όχι. Okay. Ενώ στα πρωτόκολλα, ατομικά πρωτόκολλα για συνεδρίες είναι πολύ πιο στοχευμένα, πολύ πιο συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Τα οποία αυτά είναι καινοτομία σε εμάς. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Έχουμε κάνει τεράστια δουλειά, έχουμε δουλέψει πάρα πολλά χρόνια για να βγάλουμε αυτά τα πρωτόκολλα και αυτά τα πρωτόκολλα είναι και πραγματικά δικαιώματά μας και πάει λέγοντας. Αλλά βασίζονται πάνω σε παγκόσμιες έρευνες, αλλαγμένες με έναν τρόπο που εμείς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε τοπικές συνεδρίες. Είσαι εκπαιδευτικός. Για πάρα πολλά χρόνια είχαμε πολλούς εκπαιδευτικούς μέσα στα προγράμματά μας και κάνανε το εξής. Μαθαίναν το ομαδικά για την τάξη. Έτσι. Καλά το λέω, ναι, το ομαδικά για την τάξη. Και μετά, όταν είχαν θέματα με κάποιους μαθητές, φωνάζαν τους γονείς και τον μαθητή μαζί και κάνανε τομικά πρωτόκολλα μαζί τους. Οπότε υπήρχε μια ομοιογένεια. Έχουμε ψυχολόγους και ψυχοθεραπευτές. Νομίζω ότι το επόμενο θα το δούμε. Έχουμε ψυχολόγους και ψυχοθεραπευτές που έχουν πάρει αυτά τα εργαλεία. Ναι, θα σου το πω λιγάκι πιο μετά. Που είναι συνδυασμός κάποιων πραγμάτων και το χρησιμοποιούν μέσα σε συγκεκριμένες θεραπείες. Έχουμε έναν άνθρωπο που δυσκολεύεται στην αυτοεκτίμησή του. Συγκεκριμένο πρωτόκολλο που έχει συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Αν το χρησιμοποιήσω με τα βήματα αυτά, θα φτάσω πάντα εκεί. Και αυτό είναι το ωραίο του. Αν έχουμε τους ψυχολόγους τώρα που σε λίγο θα πάω στο κομμάτι το τι περιλαμβάνει μέσα και πώς μπορώ να το χρησιμοποιήσω, θα καταλάβετε πολύ καλά τι δυνατότητες μπορείτε να κερδίσετε. Okay, οπότε έχουμε πρωτόκολλα για ομάδα και πρωτόκολλα για ατομικές συνεδρίες. Για ομάδα μπορεί να είναι ένα πάρτι που θα κάνετε. Δεν χρειάζεται να είναι πάντα σε πλαίσιο θεραπευτικό ή εκπαιδευτικό. Έτσι. Είναι εργαλεία και πρωτόκολλα που θα χρησιμοποιήσουμε παντού. Σε μια συγκέντρωση που θα κάνουμε με τους φίλους μας. Έτσι. Μπορεί να το χρησιμοποιήσω αυτόνομα, έτσι ακριβώς όπως είναι. Μπορεί να τα κάνω παιχνίδι. Έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και, θα σας δώσω μερικά παραδείγματα. Τώρα εδώ νομίζω ότι δεν θα διαβαστεί πάρα πολύ καλά, αλλά ναι, Λοιπόν, ωραία, πάμε. Στο άγχος και το στρες. Στο άγχος και το στρες θα σας πω έχω βάλει εδώ 4 από τα πρωτόκολλα τα οποία έχουμε. Θα σας πω 2 λόγια για το καθένα, έτσι, απλά για να πάρετε μια ιδέα και να καταλάβετε πώς συνδυαστικά μπορεί να δουλέψουμε. Μπορεί, απευθύνεται στο άγχος και στο στρες το κάθε ένα ξεχωριστά. Θα μπορούσα να πάρω μόνο ένα από αυτά. Αλλά μπορώ να λειτουργήσω και συνδυαστικά. Το πρώτο είναι ένας κανόνας που λέγεται 333. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ήδη. Έτσι, μπορεί να το έχει ξανακούσει κάποιος κάτι. Είναι ένας κανόνας ο οποίος σου λέει: δείτε 3 αντικείμενα. Ακούστε 3 ήχους και κινήστε 3 μέρη του σώματός σας. Το άγχος και το στρες έχει να κάνει πάντα με την αίσθηση του χρόνου. Αυτά θα μάθουμε, έτσι. Η αίσθηση του χρόνου τι κάνει. Αν εγώ δεν έχω καλή αίσθηση του χρόνου και νομίζω ότι ο χρόνος τελειώνει και δεν προλαβαίνω, σημαίνει ότι έχω χάσει την συνειδητότητά μου. Δηλαδή, έχω χάσει να βρίσκομαι στο τώρα, την ενσυνείδηση. Οπότε αυτό που κάνει είναι, έλα να μείνουμε στη στιγμή. Και είναι μια άσκηση που μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το δεύτερο, ασκήσεις ενεργητική ακρόαση για καλύτερη διαχείριση σχέσεων. Εάν αυτό το άγχος και το στρες δημιουργείται μέσα από σχέσεις, τότε ελάτε να δούμε πώς μπορούμε να ασκήσουμε την ενεργητική ακρόαση. Η ενεργητική ακρόαση δεν είναι ακριβώς αυτό που νομίζουμε, έτσι ότι θα ακούσω προσεκτικά αυτό που μου λες, είναι κάτι ελαφρώς διαφορετικό. Okay. Που οι σύμβουλοι μας θα μπορούν να μας πούνε αν θέλετε. Κάνουμε ένα όχι, Μετά υπάρχει ένα PACE framework που είναι από τα πιο δυνατά παγκοσμίως που το έχουμε μαζέψει και το έχουμε διαμορφώσει με έναν τρόπο όπου είναι για διαχείριση του στρες ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα. Έτσι. Θα βάλω και ένα ακόμα του STOP που είναι κάτι εξαιρετικό και αυτό είναι ακόμα, είναι STOPP. Αλλά ακούγεται σαν stop και έχει σχέση με το stop. Έτσι. Και μετά το mindful minute. Τα brain breaks είναι διαλύματα, εγκεφαλικά διαλύματα που βοηθάει το μυαλό να επανέλθει στην προ-social media εποχή. Αυτή τη στιγμή το σύστημά μας κατακλείζεται από υπερπληροφορία. Διαρκής συνεχής υπερπληροφορία. Για να μπορέσει αυτό να έρθει σε μια ισορροπία, χρειάζεται το μυαλό μας να σταματάει και να μην σκέφτεται τίποτα. Και αυτό είναι τα mindfulness minutes. Είναι στιγμές ενσυνειδητότητας, ενσυνείδησης. Και μένω είναι μικροί διαλογισμοί που είναι 3 λεπτών, 2 λεπτών, 5 λεπτών το πολύ, οι οποίοι όμως βοηθάει το μυαλό μας να συγκεντρωθεί.
Η καλύτερη και πιο θεραπευτική εφαρμογή αυτών των διαλογισμών είναι για το βραδινό ύπνο. Όποιοι από εσάς αντιμετωπίζετε προβλήματα στο βραδινό ύπνο, εάν κάνετε ένα διαλογισμό 5 λεπτών την ημέρα, το βραδινό σας ύπνος θα γίνει πάρα πολύ καλύτερος. Διαπροσωπικές σχέσεις. Άσκηση είναι αυτό, πρωτόκολλο είναι, έτσι, στρατηγική. Παράφραση. Πώς χρησιμοποιώ δηλαδή μία δεξιότητα συμβουλευτική που είναι η παράφραση, έτσι, που βοηθάει όμως στις σχέσεις να μην υπάρχουν παρερμηνίες. Και είναι συγκεκριμένο δομημένο εργαλείο που λέει, αν κατάλαβα καλά, αυτό που μου λες ακούγεται σαν να είναι έτσι. Έχω καταλάβει καλά? Η παράφραση βοηθάει και αυτόν που την ρωτάει και τοποθετείται για να το καταλάβει καλύτερα, αλλά και στον άλλον που το έχει πει να καταλαβαίνει τι έχει πει μέχρι στιγμής. Γιατί μερικές φορές πάνω στον εκνευρισμό μας, πάνω στη συζήτηση, λέμε πράγματα τα οποία δεν τα εννοούμε ακριβώς. Επειδή δεν τα έχουμε σκεφτεί και πάρα πολύ. Εκείνη τη στιγμή μας βγαίνει. Έτσι, η παράφραση βοηθάει να ξαμαζέψουμε λιγάκι το μυαλό μας και να δούμε 1, 2, 3 πώς λειτουργεί. Διευκρινιστικές ερωτήσεις. Μπορεί να το εξηγήσει λίγο καλύτερα? Πόσες πολλές φορές θα μπορούσαμε να έχουμε λύσει ένα πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί στις ανθρώπινες σχέσεις μας, εάν ρωτούσαμε. Μπορείς να μου εξηγήσεις λίγο καλύτερα τι εννοείς? Για μένα μπορεί να είναι και το 30% των συζητήσεων με αυτό λύνεται κατά τη διάρκεια μιας ημέρας. Τρίτο, άσκηση ενσυναίσθησης. Επικύρωση συναισθημάτων χωρίς κριτική. Αυτό το βλέπετε και μερικά βιντεάκια στα social που λέει ακούω αλλά δεν κρίνω. Το έχετε δει αυτά? Η Όλη το έχει δει και χαμογελάει. Είναι αστεία γι' αυτό, Μερικά από αυτά είναι όντως αστεία. Burnout. Επαγγελματική εξωθένωση. Εδώ έχουμε και πολύ ωραία αποτελέσματα και με την βραχυπρόθεσμη συμβουλευτική που έχουμε και κάνουμε το πρόγραμμα ψυχικής υγείας που είναι και τα παιδιά. Βοηθάμε να βάλουμε προτεραιότητες και στόχους. Βοηθάμε με ασκήσεις αυτογνωσίας και αξιών, με τακτικές αυτορύθμισης, στρατηγικές συμμετοχής για καλύτερη διαχείριση του χρόνου. Σε όλα τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ένας άνθρωπος μπορούμε να επέμβουμε και θεραπευτικά και εκπαιδευτικά για να λύσουμε το πρόβλημα με αυτά τα εργαλεία. Δεν χρειάζεται κάποιος να είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής για να τα εφαρμόσει, αλλά αν είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, μπορεί να καταλάβει εις βάθος και πολλά άλλα πράγματα που κάνουν ταυτόχρονα και να τα υπερτονίσει. Okay. Αυτό που δεν ξέρω αν είπαμε είναι τι είναι οι κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες. Που είναι η αυτογνωσία, η αυτοδιαχείριση, η δεξιότητα σχέσεων, η κοινωνική ευαισθησία και η υπεύθυνη λήψη αποφάσεων. Τα ξαναλέω άλλη μια φορά με μια μικρή ερμηνεία του καθενός. Αυτογνωσία. Να γνωρίζω ποιος είμαι. Έχουμε την εντύπωση ότι έχουμε περισσότερη πολύ υψηλή αυτογνωσία. Σας διαβεβαιώ δεν έχω. Εντάξει. Δεν έχουμε. Και χρειάζεται ένας τρίτος, ένας δεύτερος έξω από εμάς να μας βλέπει, που να έχω συμμαχία με αυτόν όμως, να είναι μαζί μου, έτσι, για να με βοηθήσει να έχω πιο υψηλή αυτογνωσία. Μόνος μου να δω το δικό μου τον εαυτό είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Έτσι. Και επίσης δεν χρειάζομαι έναν φίλο για την αυτογνωσία μου να αυξηθεί. Χρειάζομαι κάποιον ο οποίος μπορεί να κάτσει αμερόληπτος, ουδέτερος, δίπλα μου για να με βοηθήσει να δω πιο πραγματικά είναι. Γιατί τα εύκολα πράγματα και τα ωραία πράγματα να δώσω στον δικό μου τον εαυτό είναι λίγο πιο εύκολο να τα αποδεχτώ. Τα δύσκολα, ίσως και να μην θέλω. Ειλικρινά μιλάμε στην εκπαίδευση, στο σεμινάριο αυτό. Η ειλικρίνεια ή μερικές φορές δεν είναι και ακριβώς αυτό που θέλω να ακούσω. Έτσι. Μερικές φορές μπορεί και να τσινήσει λίγο. Αυτοδιαχείριση. Τα συναισθήματα τα οποία έχω μέσα μου, πώς μπορώ εγώ μόνος μου να τα διαχειριστώ, ούτως ώστε να μην μου δημιουργούν εμπόδια στη ζωή μου, αλλά να με βοηθάνε στην ενδυνάμωσή μου. Ο θυμός και ο φόβος είναι ο καλύτερος τρόπος για να κάνετε διατροφή, δίαιτα, να χάσετε κιλά. Το πρώτο πράγμα που μπορείτε στο μυαλό, έτσι. Η θετική, πώς μπορεί ένα αρνητικό συναίσθημα να με βοηθήσει θετικά στη δική μου τη ζωή. Okay. Δεξιότητες σχέσεων. Αφού έχω γνωρίσει το δικό μου τον εαυτό, αφού έχω διαχειριστεί δικά μου συναισθήματα,
Πρέπει να έρθω σε επαφή και με άλλους ανθρώπους. Τι θα το κάνω μόνος μου, θα κάθομαι. Ερημίτη σε ένα βουνό πάνω θα είμαι. Στο Άγιο Όρος δεν μπορεί να πάνε όλοι. Πάνε μόνο οι άντρες. Οι γυναίκες τι θα κάνουν. Θα πρέπει να μιλήσετε μεταξύ σας. Εμείς θα πάμε ένας-ένας στο Άγιο Όρος. Όσοι πάμε θα γκώσιο. Θα βουλιάξει το νησί. Δεξιότητες σχέσεων. Να ξέρω πώς εγώ μπορώ να επικοινωνήσω με τους άλλους ανθρώπους και να δημιουργήσω θετικές σχέσεις. Γιατί είναι θετικές σχέσεις σημαντικές στη ζωή ενός ανθρώπου? Γιατί μόνοι μας δεν ευτυχαίνουμε ποτέ. Έτσι. Θέλουμε πάντα παρέα. Θέλουμε κάποιον δίπλα μας. Αν κάποιος λέει εγώ είμαι καλύτερα μόνος μου, δεν μιλάει από την πλευρά της χαράς και της ευτυχίας και της ισορροπίας, μιλάει από την πλευρά του πόνου. Έχω πονέσει τόσο πολύ και θέλω να με αφήσετε μόνο. Η ειρήνη συμφωνεί. Έτσι είναι όμως. Κοινωνική ευαισθησία, το ξεχνάμε εδώ στην Ελλάδα. Το ξεχνάμε. Ήμουνα στην Ιρλανδία για αρκετό καιρό. Οι άνθρωποι κάθε μέρα έχουν κάτι κοινωνικό να κάνουν. Είναι σε μια ΜΚΟ, πηγαίνουν στις γιαγιάδες και παππούδες και τους κρατάνε παρέα. Όλο κάτι κάνουν, δίνουν πίσω στην κοινωνία τους. Γιατί όταν προσφέρω πάλι πίσω στην κοινωνία μου, γεμίζω εγώ. Νιώθω ότι αξίζω, νιώθω ότι υπάρχω. Βασικά συστατικά της επιτυχίας και της προσωπικής ευτυχίας του καθενός μας. Πράγμα που το έχουμε ξεχάσει εδώ. Λέμε να βολευτούμε, να βγω από και να μην βγω και καθόλου από το σπίτι ακόμα καλύτερα. Να βολευτούμε, να κάνουμε μικροπράγματα. Μέχρι τώρα στην πολυκατοικία που μένω έχουν συνέλευση και θα τσακώνονται τώρα μέχρι το βράδυ, έτσι, γιατί μία δεν θέλει να πληρώσει το ενίκη, όπως το λένε, τα κοινόχρηστα. Μέχρι το πρωί το ζητάνε. Η πολυκατοικία υποκατάρρευση. Δεν είναι βαμμένη, δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο. Αυτά λείπουν εδώ. Δεξιότητες σχέσεων, αυτογνωσία, αυτοδιαχείριση και να ξέρουμε τι θέλουμε να πετύχουμε στη ζωή μας. Έτσι. Υπεύθυνη λήψη αποφάσεων. Η απόφαση που παίρνω εγώ επηρεάζει εσάς. Η απόφαση που παίρνετε εσείς επηρεάζει εμένα. Και το πιο απλό παράδειγμα είναι το σημερινό. Η απόφαση που πήρατε να ανοίξετε τον υπολογιστή σας και να μπείτε στο σημερινό σεμινάριο με επηρεάζει εμένα και όλους τους άλλους άμεσα. Η απόφαση να ανοίξετε κάμερα ή μην ανοίξετε κάμερα επηρεάζει άμεσα. Αν θα μιλήσω ωραία στον δρόμο, αν θα χαμογελάσω σε έναν άνθρωπο, αν θα του δώσω μια θέση πάρκινγκ, αν θα πληρώσω ένα πράγμα που ένα 50 λεπτά, 60 λεπτά που δεν είχε μια γιαγιά μαζί να του το δώσω. Να σου δώσω εγώ τα 50-60 λεπτά που της λείπουν. Η κάθε μια δική μου δράση έχει αντίκτυπο. Πρέπει να ξέρω ποιο είναι αυτό το αντίκτυπο. Και πρέπει να ξέρω ότι όσο περισσότερη καλοσύνη δίνω στη ζωή μου, τόσο περισσότερη καλοσύνη θα νιώθω εγώ μέσα μου. Να μην το κάνετε για τους άλλους, να το κάνετε για εσάς. Μια ιδέα λίγα. Και μέσα αυτά όλα βέβαια για να μπορέσουν να λειτουργήσουν πρέπει να εκπαιδευτούν οι γονείς, να εκπαιδευτούν οι ενήλικοι, να υπάρχει εκπαίδευση οικογενειακών σχέσεων, να υπάρχει εκπαίδευση εκπαιδευτικών, έτσι, και εκπαίδευση ανηλίκων. Όλοι αυτοί να γνωρίσουν τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες και αυτή είναι η δική μας δουλειά. Να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους, εσάς, οι οποίοι θα εκπαιδεύσετε όλες αυτές τις ομάδες μετά. Τι είναι η ΣΕΛ? Είναι στην ουσία τα πρωτόκολλα για τις προσωπικές συνεδρίες. Είναι συμπεριφορική προσέγγιση μαζί με θετική ψυχολογία. Και εδώ θα μιλήσω λιγάκι, θα μου το επιτρέψετε, λίγο πιο τεχνικά, για να μιλήσω για τους επαγγελματίες του χώρου της ψυχικής υγείας, ψυχολόγους, συμβούλους ψυχικής υγείας, ψυχοθεραπευτές, ψυχίατρους, και να τους πω το εξής. Αυτά τα εργαλεία έχουν δημιουργηθεί συνδυάζοντας στην ουσία συμπεριφορική, δηλαδή η συμπεριφορική προσέγγιση για όλους τους υπολείπους είναι η προσέγγιση της ψυχολογίας, η οποία ασχολείται με την αλλαγή των αρνητικών συμπεριφορών. Είναι από τις πιο σύγχρονες προσεγγίσεις και είναι από τις πιο γρήγορες προσεγγίσεις. Έτσι, βλέπουμε γρήγορα και άμεσα αποτελέσματα, γιατί αφορά μόνο τη συμπεριφορά. Δεν ασχολείται με το παρελθόν, δεν ασχολείται με τα προβλήματα τα άλλα, μόνο με την ανθρώπινη συμπεριφορά. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με την δική του προσωπική ανάπτυξη, να ξέρει ποια προσέγγιση έχει ο ψυχολόγος του ή ο σύμβουλος ψυχικής υγείας που θα συνεργαστεί. Για μένα προσωπικά, αλλά και μια πολύ μεγάλη κατηγορία ειδικών του χώρου, η καλύτερη προσέγγιση που υπάρχει πλέον είναι η συνθετική, γιατί συνθέτει από όλες τις προσεγγίσεις. Έχω συγκεκριμένο παράδειγμα δικού μου ανθρώπου, οικογενειακού ανθρώπου, που πηγαίνει 12 χρόνια στην ίδια ψυχοθεραπεύτρια για να βελτιώσει τη σχέση που έχει με τα παιδιά της. 12 χρόνια.
οι σχέσεις δεν έχουν αλλάξει, γιατί ο ψυχολόγος που συνεργάζεται δεν είναι συστημικός, που ασχολείται με τις σχέσεις, αλλά είναι σωματικός. Και 12 χρόνια αυτός ο ψυχολόγος δεν έχει αξιωθεί να πει στη γυναίκα αυτή, ξέρεις κάτι βρε κούκλα μου, τράβα βρες έναν συστημικό, γιατί αυτό είναι το πρόβλημά σου. 12 χρόνια. Συμπεριφερική προσέγγιση ασχολείται λοιπόν με τη συμπεριφορά του ανθρώπου. Που από ό,τι καταλαβαίνει, πεποιθήσεις, συμπεριφορά, αυτόματες σκέψεις. Okay. Και από την άλλη πλευρά, η θετική ψυχολογία είναι ακόμα πιο σύγχρονη προσέγγιση. Η θετική ψυχολογία στην ουσία έχει πάρει όλες τις εναλλακτικές συμπληρωματικές μεθόδους που υπήρχαν στον εναλλακτικό κυρίως κόσμο, στον πνευματικό κόσμο, εναλλακτικό κόσμο, και το έχει επιστημονικοποιήσει. Έτσι. Και ασχολείται με το θετικό κομμάτι της ζωής, δεν ασχολείται με το πρόβλημα. Μαγικό. Έτσι. Τώρα τα εργαλεία αυτά είναι συνδυασμός αυτών των δύο μαζί με την expansion. Η expansion είναι συνθετική, οπότε μέσα σε αυτά τα εργαλεία παίρνει στοιχεία από πάρα πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις για να δώσει τα αποτελέσματα που πρέπει, αλλά οι δύο βασικές είναι αυτές οι δύο. Είναι η συμπεριφορική και είναι και η, συγγνώμη από εδώ πρέπει να πάω, η θετική. Είναι μοναδική πιστοποίηση. Το πρόγραμμα αυτό έχει μια μοναδική πιστοποίηση, η οποία και στην Ελλάδα, αλλά και η πιστοποίηση για τις ατομικές δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Είναι από τη πιο γρήγορη πιστοποίηση, γιατί μέσα σε 6 μήνες έχουμε ολοκληρώσει την εκπαίδευση και μένει 3 μήνες εποπτευόμενη πρακτική. Έτσι, που στην ουσία τι γίνεται, προσφέρουμε σε τρίτους. Προσφέροντας σε τρίτους μαθαίνουμε πολύ καλύτερα, αλλά έχουμε και τον επόπτη μας, ο οποίος μας βοηθάει σε κάθε μία από αυτές τις συνεδρίες να βελτιώσουμε, να εξελιχθούμε, να γίνει λιγάκι καλύτερα. Η εκπαίδευση είναι άκρως βιωματική, όπως όλα τα προγράμματα του κέντρου. Όλα αυτά τα εργαλεία τα εφαρμόζουμε πρώτα στο δικό μας τον εαυτό και μετά πηγαίνουμε στους άλλους. Βλέπουμε πρώτα τα ωφέλη στο δικό μας τον εαυτό. Αγαπάμε μερικά εργαλεία περισσότερα από τα άλλα, μας ταιριάζουν μερικά περισσότερα από τα άλλα και αυτά χρησιμοποιούμε και μέσα στην επαγγελματική μας ζωή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γι' αυτό. Όλοι έχουν, όπως καταλαβαίνετε, ένα προσωπικό επόπτη καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος, αλλά και πέρα από αυτό το πρόγραμμα είναι όλο εξ αποστάσεως. Ξέρετε γιατί? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή στη σχολή μας. Είναι μια από τις αίθουσες, η αίθουσα είναι γεμάτη με καρέκλες, αλλά εσείς δεν βρίσκεστε στην Αθήνα. Και θα σας πω και κάτι ακόμα. Αν βρισκόσαστε στην Αθήνα, θα κάνατε 1,5 ώρα για να βρείτε ένα παρκάρι εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Η τεχνολογία μας έδωσε ένα μεγάλο ατού. Και αυτό είναι ότι οι εκπαιδεύσεις τέτοιου είδους γίνονται καλύτερα από απόσταση, γιατί μπορούν να χωριστούν σε δωμάτια, η τεχνολογία μας δίνει τεράστιες δυνατότητες. Απ' την άλλη, χάνουμε την ανθρώπινη επαφή. Οπότε στο τέλος, εμείς πάντα κάνουμε μια ημερίδα, κάνουμε κάτι να βρεθούμε όλοι μαζί και να το γιορτάσουμε. Μαυροθάλασσα Σερών, λέει η ζωή. Φτάσαμε στα άκρα τώρα. Έτσι. Έχουμε Κρήτη, έχουμε και Σέρες. Εύρο θέλουμε. Έχουμε κανέναν Εύρο? Και βέβαια η εκπαίδευση είναι διπλώς πιστοποιημένη. Η πρώτη πιστοποίηση είναι από την Άκτα, στο υψηλότερο η διαβάθμισή της για την ποιότητα της εκπαίδευσης, που είναι το Expert, και το δεύτερο είναι από το Διεθνές Ινστιτούτο της Βραχυπρόθεσμης Συμβουλευτικής. 2 πιστοποιήσεις. Και όταν τελειώνουμε το πρόγραμμα, παίρνουμε 2 χαρτιά. Θα μου πεις αυτό δεν είναι σημαντικό, έτσι, γιατί για μένα δεν είναι σημαντικά τα χαρτιά που κολλάμε στον τοίχο μας. Αλλά απ' την άλλη είναι σημαντικό γιατί το ένα χαρτί έχει να κάνει με την εκπαίδευση που δεχτήκαμε και το δεύτερο είναι η άδεια χρήσης αυτών των εργαλείων που μάθαμε. Οπότε παίρνουμε 2 χαρτιά να τελειώνουμε. Σε αυτό και περήφανα τα κολλάμε στον τοίχο μας, μέσα σε ωραίο πλαίσιο, έτσι. Και, όπως σας είπα πιο πριν, μπορούμε να συμμετέχουμε σε ένα εξαιρετικό φιλανθρωπικό έργο του Ελληνικού Κέντρου Συναισθημάτων, που παιδευόμαστε, πολεμάμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής βάσει της συναισθηματικής εκπαίδευσης. Οπότε εδώ μπορείτε να πάρετε μέρος και να προσφέρετε συνεδρίες στα βραβευμένα φιλανθρωπικές μας δράσεις σε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη και δεν έχουν πρόσβαση στην πληροφορία, σε ευπαθείς ομάδες. Η εμπειρία αυτή είναι μοναδική. Η χαρά και η ικανοποίηση που νιώθουμε όταν βοηθάμε έναν άνθρωπο που το έχει πραγματικά ανάγκη, προσφέροντας στην κοινωνία ιδιωτελώς, είναι μοναδική εμπειρία
εύχομαι όλοι να το έχετε βιώσει έστω μια φορά στη ζωή σας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και το καλύτερο στο κέντρο μας είναι ότι όλοι οι απόφοιτοί μας συνεχίζουν στις δράσεις και προσφέρουν. Όχι όλοι, αρκετοί. Έτσι, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εμείς βέβαια από τη δική μας την πλευρά βοηθάμε τους ανθρώπους που έχουν κοινό όραμα με εμάς. Με τι? Με υποτροφία έως και 50%. Ανάλογα με την κατηγορία που έχει ο καθένας από εμάς, ανάλογα με τις ιδιότητες που έχει ο καθένας από εμάς, μπορεί να κερδίσει υποτροφία έως και 50%. Ας γνωρίσουμε ποιοι είναι οι εισηγητές μας. Νομίζω ότι δεν είναι εδώ οι υπόλοιποι δύο. Είμαι εγώ, σαν βασικός εισηγητής. Αυτά τα εργαλεία τα έχω φτιάξει εγώ κυρίως μαζί με τη βοήθεια κάποιων ψυχολόγων, ψυχοθεραπευτών που είναι όλα μέσα στο εγχειρίδιο. Αυτό είναι το εγχειρίδιο που παίρνει ο καθένας που παίρνει μέρος στο πρόγραμμα. Όλα τα εργαλεία είναι φτιαγμένα με έναν πολύ εύκολο τρόπο για να τα διαβάσει κάποιος, όπως είναι αυτό εδώ. Τώρα θα σας δείξω. Ωραία. Αυτό εδώ είναι ένα ομαδικό πρωτόκολλο. Έτσι. Ξεκινάει με την πρώτη σελίδα που λέει ο τίτλος. Είναι πόσα λεπτά χρειάζεται και αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ατομικό ή σε ομαδικό επίπεδο. Αυτό είναι για ομαδικό επίπεδο. Είναι στρατηγική συμμετοχή. Αυτό σημαίνει με αυτό χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας ή κατά τη διάρκεια μιας εκπαίδευσης. Τι είναι, σου λέει ακριβώς το τι είναι, πότε το χρησιμοποιούμε και γιατί, ποιος είναι ο στόχος αυτού του εργαλείου. Το βλέπουμε ωραία. Ποια είναι τα βήματα, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και τι μπορούμε να συζητήσουμε. Γιατί μέσα από όλα αυτά τα εργαλεία δημιουργούνται κάποιες συζητήσεις, κάποιες αφορμές για να γνωριστούμε καλύτερα, αλλά και κάποιες σκέψεις να αναδειχθούν. Εδώ στο κάτω λοιπόν έχουμε συζήτηση. Με ερωτήσεις μπορούμε να κάνουμε εμείς. Και επίσης σε όλα αυτά τα εργαλεία το καλό τους είναι ότι μπορούν να συνδυαστούν και να αλλάξουν. Δεν είναι σφιχτά πρωτόκολλα, είναι ευέλικτα πρωτόκολλα, είναι δυναμικά πρωτόκολλα. Μπορείτε να βρείτε κάτι που σας αρέσει σε ένα και να το συνδυάσετε με κάτι άλλο και να φτιάξετε ένα δικό σας εργαλείο. Και όταν κάνετε το δικό σας εργαλείο και έχει αρκετές εφαρμογές, θα μας το δώσετε και σε εμάς, γιατί το δίνουμε και στον παγκόσμιο οργανισμό που διαχειρίζεται τις κοινωνικές και συναισθηματικές δεξιότητες στην εκπαίδευση. Έτσι. Αυτό είναι ένα ομαδικό πρωτόκολλο. Ένα ατομικό πρωτόκολλο είναι αυτό εδώ. Καλύτερο σε αυτό σε σχέσεις. Έτσι. 15 λεπτά σύνδεση. Που βοηθάει στη σύνδεση. 15 λεπτά έως και 14 ημέρες. Είναι ανάλογα με το πόσο πολύ θες να προχωρήσεις. Τι είναι, πότε το χρησιμοποιούμε και γιατί, ποιος είναι ο στόχος, ποια είναι τα βήματα, που είναι εδώ ακριβώς τα βήματα 1, 2, 3, 4, 5. Έτσι. Και συζήτηση μπορεί να κάνεις μετά με το δέκτη σου παρακάτω. Και σε όλα αυτά είναι τόσο καλά δομημένα που οποιαδήποτε στιγμή αντιμετωπίζετε οποιοδήποτε θέμα, άμα δεν είστε ειδικός ψυχικής υγείας, μπορείτε να πείτε ποιο εργαλείο θα χρησιμοποιήσω σήμερα για να βοηθήσω την δέκτριά μου να προχωρήσει σε θέματα αυτογνωσίας, σε θέματα αυτοπεποίθησης. Έτσι. Σύνδετα θέματα που είναι και δύσκολο να τα κουμπίσεις. Και είναι έτοιμα πρωτόκολλα βασισμένα πάνω σε δοκιμασμένες τακτικές και στρατηγικές. Εάν είσαι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής και ασχολείσαι ή γνωρίζεις λιγάκι από CBT, έτσι, η CBT έχει μία φάση της στην οποία πρέπει να κάνεις συμπεριφορικά πειράματα. Αυτά είναι έτοιμα συμπεριφορικά πειράματα. Δηλαδή, το λέω και για αυτούς που δεν γνωρίζουν, αλλά να θυμίσω και σε αυτούς που ήδη γνωρίζουν. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος αντιμετωπίζει μια κατάσταση που η συμπεριφορά του δεν του αρέσει. Παραδείγματος χάρη, όταν μιλάει με τη μητέρα του, πάντα εκνευρίζεται. Δεν θα εκνευρίζεται όταν μιλάει με τη μητέρα του, γιατί πάντα έχει μια αρνητική συνέπεια. Okay. Σε αυτό ο ψυχολόγος θα βρει την αυτόματη σκέψη που δημιουργείται μετά από την κατάσταση, όταν πυροδοτείται μέσα από την κατάσταση. Από αυτήν θα μπορέσει να διορθώσει την αυτόματη σκέψη με διάφορα εργαλεία. Να πάει στις πεποιθήσεις που έχουν δημιουργηθεί, να διορθώσει τις πεποιθήσεις, να βάλει θετικές στη θέση των παλιών. Αλλά αυτό όλο για να εδραιωθεί χρειάζεται να δοκιμάσει κάποια εργαλεία τα οποία θα βοηθήσουν να αλλάξει η πεποίθηση στον συγκεκριμένο άνθρωπο. Αυτά τα εργαλεία είναι έτοιμα αυτά τα πειράματα. Γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχουν περιορισμένα εργαλεία, περιορισμένα πειράματα μπορεί να κάνει. Γιατί λέει πειράμα, γιατί δεν ξέρουμε πάντοτε θα λειτουργήσει. Ενώ σε αυτά, επειδή είναι σταθμισμένα, ξέρουμε εάν βρίσκεται σε αυτές τις κατηγορίες θα λειτουργήσει. Και αυτό είναι αδιανόητη λύση για τους ψυχολόγους συμπεριφορικής CBT. Γιατί εκεί το μεγαλύτερο πέδεμα είναι σε αυτό το κομμάτι που σας είπα τώρα. Δεν ξέρω τι εργαλείο, τι πείραμα να κάνω για να μπορέσω να βοηθήσω να αλλάξει συμπεριφορά. Ενώ εδώ είναι έτοιμο. Okay. Και για όλους εσάς που παρακολουθείτε το πρόγραμμα αυτή τη στιγμή, δεν θα μπορούσα να κλείσω καλύτερα αυτή την συνάντηση εάν δεν δώσω και το μικρόφωνο σε εσάς.
να μου πείτε αν έχετε κάποια σκέψη, αν έχετε κάποια απορία που θέλετε να συζητήσουμε, γιατί στο τέλος θέλω να σας κάνω όποιους ενδιαφέρει αυτός ο δρόμος προσωπικής ανάπτυξης συναισθηματικών κοινωνικών δεξιοτήτων, να πάρουν μέρος στο πρόγραμμα με πολύ μεγαλύτερη ευκολία που θα μπορούσατε να το είχατε πάρει με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Σαμοθράκη, το έγραψα παραπάνω. Α, ναι, συγγνώμη. Να, η Μαρία είναι από Σαμοθράκη, παιδιά. Την πιάσαμε την Ελλάδα. Έχουμε και Κύπρο, φύγαμε και εκτός. Υπάρχει κανένα στο εξωτερικό? Το εξωτερικού. Θα διαβάσω λιγάκι τι λέτε εσείς εδώ και μετά από εκεί θέλω να μου πείτε αν έχετε απορίες, σκέψεις επάνω σε αυτά που ακούσαμε μέχρι στιγμής ή θέλετε κάτι να πω παραπάνω, κάτι να αναπτύξουμε κάπου αλλού, κάτι άλλο που ίσως σας ενδιαφέρει εσάς. Συγχαρητήρια για τον τρόπο σκέψης σας. Άλλωστε, αυτή είναι η διαδικασία εξέλιξης. Μάρου μιλάει λίγο πιο πριν. Να ενισχύσουμε την ψυχική ανθεκτικότητα. Βεβαίως, αυτός και είναι και ο σκοπός. Η ψυχική ανθεκτικότητα, παιδιά, έχει να κάνει με η καθημερινότητά μας, τα χτυπήματα, οι δυσκολίες, τα εμπόδια της καθημερινότητάς μας, να υπάρχει αντοχή σε αυτά. Να μην μας περνάνε και μπαίνουν μέσα μας. Να μπορούμε εύκολα να κρατάμε μια απόσταση. Να δημιουργούμε αυτό που λέμε ζωτικός χώρος. Να προσφέρω στην κοινωνία μια γέφυρα συναισθηματικής επικοινωνίας. Πάρα πολύ ωραία η Σοφία το λέει θέτει. Οι περισσότερες συμπεριφορές συναισθήματα του σήμερα στηρίζονται πιο πολύ στην πολυπλοκότητα από ότι στην απλότητα. Ναι, Γεωργία, αλλά υπάρχει. Πώς λέγοτανε το νήμα της Αριάδνης? Αυτό έψαχνα. Υπάρχει αυτό το νήμα, το κόκκινο νήμα. Είναι όντως πολύπλοκα, αλλά αν ξέρεις πώς λειτουργεί, πιάνεις αυτό το νήμα και ακολουθείς και πηγαίνεις μέχρι το κέντρο του λαβυρίνθου. Μύτος. Τι είπα εγώ? Μύθος, τι είπα? Νήμα. Εντάξει. Κοντά είναι, Γιώργο μου. Αλλά θα μου πεις νήμα είναι και αυτό που καθαρίζει τα δόντια. Μην είναι. Θα αφήσω λιγάκι, θα διαβάσω ένα ακόμα και θα πάω στη ζωή για να φύγει το χιούμορ και να την ακούσουμε λίγο πιο με καθαρό μυαλό. Αγκαλιάζουμε όλα τα συναισθήματα θετικά και αρνητικά. Αλεξανδρούπολη, Κυριακή. Σαμοθράκη, τώρα ψήφι πιο πάνω. Ωραία. Ζωή, σε ακούμε. Γεια σας και από μένα. Ήθελα να σας ρωτήσω, είπατε ότι με αυτό το πρόγραμμα θα πάρουμε μια πιστοποίηση και άδεια χρήσης αυτής. Δηλαδή, βγαίνουμε ισότιμοι ως σύμβουλοι ψυχικής υγείας. Ας πούμε, τι τίτλο θα έχει αυτή η πιστοποίηση? Αυτό δεν έχω καταλάβει. Συμβουλευτική συναισθηματικών και κοινωνικών δεξιοτήτων. Δεν είμαστε το ίδιο, γιατί οι σύμβουλοι ψυχικής υγείας θέλουν 3 έτη. Είναι βάση κανονισμών αυτά. Αυτό είναι εξάμηνο πρόγραμμα και δυστυχώς δεν είμαστε ισότιμοι. Και δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ένας σύμβουλος ψυχικής υγείας. Εμείς μπορούμε, από τη στιγμή που δεν έχουμε σπουδές ψυχολογίας, εκπαιδευτικά να βοηθήσουμε ανθρώπους με τα εργαλεία που θα έχουμε μάθει σε συγκεκριμένα πράγματα, σε συγκεκριμένες κατηγορίες θεμάτων που καλύπτουν περίπου το 80% της ανθρώπινης εμπειρίας. Σε ευχαριστώ. Θα απαντήσω απευθείας αμέσως μόλις τελειώσουμε εδώ. Μιχαήλ. Ναι, δεν ήθελα να διακόψω προηγουμένως. Θα ήθελα λίγο, αν γίνεται, να πούμε περισσότερα, γιατί δεν το κατάλαβα, εκεί πέρα αυτό που είπες με την εκπαίδευση και τη θεραπεία. Αυτό δεν το κατάλαβα. Και σχέση με το πρόγραμμα, τι είναι, δεν ξέρω. Τα εργαλεία αυτά μπορεί να χρησιμοποιηθούν με 2 διαφορετικούς τρόπους. Το ένα είναι να τα χρησιμοποιήσω, όπως σου είπα, ως συμπεριφορικός ψυχολόγος ή σύμβουλος ψυχικής υγείας συνθετικής που είσαι και εσύ, για να το χρησιμοποιήσω ως συμπεριφορικό πείραμα και να το έχω έτοιμο. Ένας άνθρωπος, παραδείγματος χάρη, που θέλουμε να διορθώσουμε τον τρόπο τον οποίο αντιμετωπίζει τον εαυτό του σε ό,τι αφορά την αξία του, αυτοπεποίθηση δηλαδή, αντί να ψάχνω να βρω ποιο συμπεριφορικό πείραμα θα του κάνω, θα του δώσω συγκεκριμένο εργαλείο που είναι έτοιμο με συγκεκριμένα αποτελέσματα. Κατάλαβες? Μου λύνει το πρόβλημα στο να ψάξω να βρω τι πείραμα θα κάνω στο συγκεκριμένο άνθρωπο. Γιατί αυτά τα πειράματα, τώρα θα μιλήσω λίγα πιο συγκεκριμένα σε σένα, που έχεις τα πινακάκια, αν θυμάσαι, συμπεριφορικά πινακάκια από το therapy, το πρώτο κομμάτι της expansion. Αντί για αυτά, όταν μαθαίνουμε τη συμπεριφορική, πρέπει εσύ να βρίσκεις και να διαμορφώνεις, να φτιάχνεις μόνος σου στην ουσία τρόπους που μπορεί να αλλάξει όλη η συμπεριφορά. Αντί να το κάνεις αυτό που είναι πολύ δύσκολο κομμάτι, αυτό σου δίνει τη δυνατότητα να πάρεις έτοιμο το εργαλείο και να το βάλεις εκεί.
Αν όμως δεν είναι κάποιος σύμβουλος ψυχικής υγείας και είναι εκπαιδευτικός, ηθοποιός, γονέας, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει αυτό θεραπευτικά, μέσα σε μια θεραπεία δηλαδή. Αλλά μπορεί να το χρησιμοποιήσει εκπαιδευτικά. Δηλαδή, να πει, αν ακολουθήσω αυτά τα εργαλεία, θα έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Οπότε σου μαθαίνω τα βήματα για να τα ακολουθήσεις εσύ. Κατανοητό? Όχι, ναι, εντάξει, ξεκαθαρίστηκε. Ευχαριστώ. Τέλεια. Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Ο Μιχαήλ θέλει ακόμα, νομίζω και η Ευαγγελία θέλει, γιατί τώρα άνοιξε την κάμερα, οπότε κάτι θέλει να μας πει. Γιατί θα μυρίζω από μακριά, εγώ. Ναι, ναι, ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη τον κύριο Μιχάλη που πήρα λίγο το... Συγγνώμη πάρα πολύ. Ψυχολόγος στο επάγγελμα. Τα τελευταία 5 χρόνια ασχολούμαι στην εκπαίδευση, συνεργάζομαι με τα εκπαιδευτήρα Μαντουλίδη. Τρέχω ήδη 2 προγράμματα. Ένα είναι στο δημοτικό, πρώτη δημοτικού μέχρι την έκτη δημοτικού και το άλλο είναι στην πρώτη λυκείου. Αυτό που θέλω λίγο να ρωτήσω είναι όσον αφορά το εκπαιδευτικό, το application στο εκπαιδευτικό. Σε ποιες ηλικίες αναφέρεται το πρόγραμμα, πώς το έχετε, δηλαδή λίγο εκεί λίγο δεν έχετε αναφερθεί. Στο θεραπευτικό το καταλαβαίνω. Το εκπαιδευτικό. Ωραία. Ωραία. Το εκπαιδευτικό, εκεί που σας είπα ότι είναι εργαλεία τα οποία θα τα βρείτε και αλλού, είναι απλά διαμορφωμένα για την ελληνική πραγματικότητα, γιατί υπάρχει μια διαφορά. Τα εργαλεία αυτά προέρχονται από το Κασέλ. Δηλαδή, εάν κάποιος ασχολείται με το Κασέλ και το γνωρίζει, Κέισελ, όπως λέγεται στα αγγλικά, δεν είμαι και απόλυτο σίγουρος, συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Συνεργαζόμαστε και με το ΕΚΠΑ που συνεργάζονται με εκείνους, οπότε έχουμε πολλά liaison με εκείνες τις πλευρές. Τα εργαλεία αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν από πρώτη δημοτικού. Και πολλά από αυτά τα χρησιμοποιούν και στο προνήπιο νήπιο. Γιατί είναι απλά, είναι πολύ απλά μερικά εργαλεία. Δηλαδή, είναι τόσο καλά δομημένα και πάλι λέω, το πρόβλημα είναι μπορεί να τα βρίσκουμε και στο Κασέλ αυτά, αλλά δεν είναι διαμορφωμένα για την ελληνική πραγματικότητα. Ο Έλληνας δεν μπορεί να κάνει μερικά που τα βλέπει λίγο χαζά μερικά πράγματα. Πρέπει να εξελιχθούν και να γίνουν λίγο πιο κοντά στην ελληνική πραγματικότητα. Όλα αυτά τα εργαλεία μπορεί να γίνουν πάρα πολύ απλά για μικρές ηλικίες, μπορεί να γίνουν πολύ πιο σύνθετα για μεγαλύτερες. Αυτά εσείς, την ώρα του δηλαδή της εκπαίδευσης, εκείνη τη στιγμή μας μαθαίνετε πώς να τα προσαρμόσουμε ηλικιακά, αυτό μας λέτε. Γιατί για παράδειγμα, συγγνώμη σας διακόπτω, εγώ όταν τρέχω το πρόγραμμα στο δημοτικό, καταλαβαίνω ότι στην έκτη τάξη, να φανταστείτε, όταν είχα δημιουργήσει το πρόγραμμα που το έχουμε παρουσιάσει και σε συνέδρια και στο ΕΛΙ είχε παρουσιαστεί πριν από 2 χρόνια που είχε γίνει στη Θεσσαλονίκη ένα πολύ μεγάλο συνέδριο. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που ήταν στα limitations, δηλαδή είχαμε δημιουργήσει συγκεκριμένες μεθόδους για τα εκτάκια και με βάση το μετα-COVID που είπατε και με όλα αυτά που έχουν δημιουργηθεί, όταν το τρέξαμε είδαμε ότι δεν έχουμε τα αποτελέσματα που θέλαμε ή φανταζόμασταν και ξαναπροσαρμόσαμε πάλι τα εργαλεία γιατί τα παιδιά έχουν αλλάξει πάρα πολύ στο mindset και όλα αυτά που σημαίνουν. Άρα γι' αυτό λέω, πώς ακριβώς, δηλαδή την ώρα του μαθήματος μας λέτε, για παράδειγμα, στην πρώτη τάξη θα πάρετε αυτό το εργαλείο και θα το κάνετε έτσι και για την έκτη θα προσαρμοστεί έτσι. Αυτό λοιπόν δεν καταλαβαίνω. Ωραία. Μιλάμε για τα ομαδικά εργαλεία που δεν καταλαβαίνω μόνο. Ναι, Έτσι, ναι. τις τάξεις. Σε αυτά, δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν αφορά μόνο τις ηλικίες, αλλά αφορά και την ομάδα που έχουμε. Οπότε οι προσαρμογές γίνονται από τον εκπαιδευτικό. Δεν μπορεί να γίνουν από εμάς. Εμείς μαθαίνουμε το πρωτόκολλο, τη στρατηγική και εσείς καλείστε να διαμορφώσετε ανάλογα με το περιβάλλον που θα το εφαρμόσετε. Ναι. Βέβαια, είμαστε πάντα ανοιχτοί στο να συζητήσουμε πώς μπορεί να γίνουν αυτές οι διαφοροποιήσεις και οι προσαρμογές. Αλλά όχι, δεν γίνεται σε αυτό το βαθμό που το ζητάτε εσείς. Και δεν ξέρω αν μπορείτε να το βρείτε κάπου αυτό. Το μοναδικό που θα μπορούσα να έβρισκα, έτσι, τώρα καθώς το σκέφτομαι, είναι ότι κάνει, εκεί θα μπορούσα να βρείτε μια λύση, αλλά μιλάμε για άλλα κόστη τελείως. Το Κασέλ κάνει ένα παγκόσμιο, δεν είναι σεμινάριο ακριβώς, είναι διασύνδεση, όπου συζητάει αυτά τα θέματα, οπότε αν γνωρίζουμε τα εργαλεία μπορούμε να το κάνουμε, αλλά αυτό έχει διάρκεια 1 έτους περίπου και έχει 10.000 ευρώ κόστος. Αυτές είναι οι τιμές της που παίζουν σε αυτά τα προγράμματα, ειδικά στο εξωτερικό. Πέρα από αυτό, που αυτό ξέρω ότι το κάνουν, γιατί είναι μέσα στο curriculum τους. Πέρα από αυτό, εμείς αυτό που κάνουμε είναι δίνουμε το πρωτόκολλο και διαμορφώνεται, μαθαίνουμε πώς μπορεί να διαμορφώνεται ανάλογα με την ομάδα που βρίσκεται. Κατάλαβα. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο ακούγεται όμως, γιατί παραδείγματος χάρη έχει ένα εργαλείο που λέγεται τρελός χαιρετισμός, που μπορεί να καταλάβετε και το τι είναι, επειδή έχουμε δει πολλά βιντεάκια. Έχει και άλλες ρυθμίσεις. Έχει διάφορα επίπεδα. Πρώτο επίπεδο, δεύτερο, τρίτο επίπεδο.
Στο πρώτο επίπεδο μπορώ να το χρησιμοποιήσω πάρα πολύ εύκολα παντού. Είναι αυτό το χτυπηματάκι που το κάνω στο χέρι. Στο δεύτερο επίπεδο έχει κάνω αυτό και κάτι ακόμα. Στο τρίτο επίπεδο έχει κάνω αυτό και υπάρχει και κάτι ακόμα από πίσω. Οπότε υπάρχουν κάποια βήματα σε μερικά εργαλεία, δεν υπάρχουν σε όλα, που μπορώ να τα διαμορφώσω ανάλογα. Αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο να γίνει αυτή η προσαρμογή. Είναι σχετικά έως και πολύ εύκολο. Και ο λόγος που το λέω και έχω αυτή τη σιγουριά είναι γιατί από το 18-19 που κάναμε τα πρώτα, που είχαμε πολλούς εκπαιδευτικούς μέσα, γιατί δίναμε και μεγαλύτερες υποτροφίες εκεί, στα σχολεία τα κάνουμε, σε δημοτικά, σε γυμνάσια. Οπότε την έχουμε την εμπειρία σε αυτό. Σε ευχαριστώ πολύ, Ευαγγελία. Ό,τι άλλο θέλεις βεβαίως, κρατάτε και το τηλέφωνο του κέντρου, είναι 210-444-9378. Βάλτε, Ευαγγέλια, αν θέλεις και εσύ εδώ το τηλέφωνο. Πόσες ώρες, λέει, είναι το πρόγραμμα? Θα φανταστείτε, μία φορά το μήνα, ένα Σαββατοκύριακο, δηλαδή Σάββατο και Κυριακή, 10 ώρες είναι το κάθε ένα Σαββατοκύριακο. Τελειώνει σε 60, άρα είναι 60 ώρες συν την πρακτική σας. Την πρακτική δεν τη βάζουμε μέσα, παρόλο που είναι υποπτευόμενη και κανονικά είναι διδακτική ώρα. Είναι συν την πρακτική. Πότε ξεκινάει? Ξεκινάει το επόμενο Σαββατοκύριακο, που είναι το πρώτο Σαββατοκύριακο, αλλά έχουμε την άνεση σε όλα αυτά τα προγράμματα, μία φορά σε όλο το πρόγραμμα. Εάν κάτι σας τύχει, επειδή είναι μπορεί να βιντεοσκοπηθούν, είναι όλα σύγχρονα μαθήματα, δεν υπάρχει κάτι βιντεοσκοπημένο που θα δείτε. Έτσι, υπάρχει εισηγητής και κάνει εισήγηση μαζί σας. Παίζουμε, κάνουμε πρακτική, κάνουμε βιωματικό, όλοι μαζί. Η πρακτική είναι σε όλη την Ελλάδα διαδικτυακά. Σάρα, αν το βλέπω καλά, συγγνώμη παιδιά, δεν βλέπω. Okay. Η πρακτική μπορεί να γίνει και στο δικό σας τόπο. Εάν δεν έχετε και άνεση και σας αρέσει η δημόσια ομιλία, εάν κάνετε επαφές με το Δήμο σας, με την κοινότητά σας, υπάρχουν και πολλά πράγματα περισσότερα μπορούμε να κάνουμε μαζί και να βοηθήσουμε ακόμη περισσότερο και να βοηθήσουμε την κοινωνία, την τοπική κοινωνία του καθενός και να αναδεικτείτε εσείς ως σύμβουλος, αλλά και ως συνεργάτης του κέντρου, γιατί μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ αυτές οι δράσεις. Έτσι, οπότε η πρακτική μπορεί να γίνει σε όλη την Ελλάδα, από τη στιγμή που έχετε ίντερνετ. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Εύχομαι να δω αρκετούς από εσάς στα σεμινάρια και στην εκπαίδευση αυτή. Σας χαιρετώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας.